Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλημέρα, καλησπέρα. Γιατί καλημέρα λέω και αυτούς που θα δουν το βίντεο μετά. Πώς περνάτε? Χαμός. Δεν ξέρω, τα πράγματα είναι λίγο περίεργα. Εσείς δεν ξέρω πώς τα βιώνετε αυτά, αυτό το χρονικό διάστημα. Γεια σου Στέλλα. Γεωργά, καλά διαβάζω. Γεια σου και άλλη Στέλλα, γεια σου Μαρίνα, Χαρά, Ρούλα, Αφροδίτη, Γιώτα. Πώς είστε? Ορνέλα, καλησπέρα. Ευαγγελία, καλησπέρα. Θεοδόρα, Χαρά, Σοφία, Χριστινάκη. Άλλη Σοφία είσαι? Σοφάκη. Άννα, καλησπέρα. Και αυτή Κύπρο. Παντού γίνεται αυτό, κορίτσι μου. Καλά, εσείς έχετε λίγο και την υγρασία, οπότε είστε λίγο, το βιώνετε σαν κλίμα λίγο περίεργα. Γεια σου Ρούζ, Όλγα, Ειρήνη. Εγώ καλά είμαι. Κατερίνα, Αναστασία, Γεωργία, Σταυρούλα, Σάκη, καλησπέρα. Δέσπο, Γκαλίνα. Περιμένεις εξελίξεις? Τίποτα ακόμα. Γεια σου Κλειό, γεια σου Σταυρούλα, Σοφία. Πολλά νεύρα, ταχυκαρδία. Σοφία, ναι, είσαι μες στο κλίμα εσύ. Τζίμι, καλησπέρα. Ελένη, εσύ είσαι η Σοφία. 7, καλησπέρα. Γεια σου Φώτη, Μάρθα, Αντί, καλησπέρα. Άριαν, γεια σου Συντοπίτησα. Κορινάκη, Χαρά. Ελενάκη, γεια σου Μαράκη. Και εσύ λίγα νευράκια. Είπαμε, γεια σου Αντωνία, Αγγελική, καλά είμαι. Άρντα, Μαράκη, Μαρία, φιλιά στην Κύπρο. Ελπινίκη, καλησπέρα. Λοιπόν, Λάμπρο. Κάτσε λίγο να δω ξανά τον τίτλο, τρομάρα μου. Αυτό το θέμα, ρε παιδί μου, τι πρόβλημα είναι με τη μνήμη. Τι θα συμβεί? Προχθές κάναμε τι έρχεται. Τον Αύγουστο, σήμερα κάνουμε τι θα συμβεί άμεσα. Η αλήθεια είναι ότι επειδή είναι αρκετά επειδή είναι αρκετά δύσκολο το χρονικό διάστημα που διανύουμε, και η αλήθεια είναι ότι ολονών τα νεύρα έχουν σπάσει λίγο, πάνε όλα ανάποδα και με καθυστερήσεις, και ακόμα κάτσε, περίμενε, έχουμε λίγο ακόμη που θα πάνε λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα, ενώ στις καθυστερήσεις, αναποδιές και όλα αυτά. Έχουμε μια πανσέλινο σήμερα στον εγώ καιρό που θα επηρεάσει αρκετά τα οικονομικά μας θέματα σπιτιού, σταθερότητας, ασφάλειας, αυτό που μας κάνει να νιώθουμε ασφάλεια, αυτό λίγο θα μας επηρεάσει, και σε όποια φάση μας βρίσκει, εκεί θα είναι, και σε ό,τι έχουμε φοβία, αυτό θα ζήσουμε κιόλας. Οπότε προσέξτε λίγο τι σκέφτεστε αυτές τις μέρες, λίγο να τα βάλετε με τους φόβους σας, να σταματήσετε να φοβάστε. Θα μου πεις πώς θα γίνει αυτό? Λίγο δουλέψτε το. Δηλαδή, με το να σκέφτεσαι μόνο το φόβο δεν κερδίζεις τίποτα. Και αυτό το χρονικό διάστημα, ξαναλέω, επειδή έχει να κάνει με σπίτια, οικονομικά, κληρονομικά, γονείς, παιδιά, αδέρφια, φίλους, όλη την κοινωνική ζωή μας, τέλος πάντων, θέλω λίγο να δώσετε λίγο προσοχή παραπάνω. Εντάξει? Γιατί μέσα σε όλο αυτό το διάστημα θα έχουμε και επανασυνδέσεις, το τονίζουμε, αλλά και χωρισμούς. Οπότε προσέξτε το. Σε ποια φάση είστε? Τα νεύρα σας τα μαζεύετε, τα κρατάτε, είπαμε αυτή την εβδομάδα, πιο πολύ από ποτέ, έτσι. Δεν ξέρω πώς θα το καταφέρετε, και εγώ η αλήθεια είναι, σου λέω, και εμένα μου έρχονται απρόοπτα πράγματα, τα οποία θέλουν, δεν θέλουν, εξεκνευρίζουν με καθυστερήσεις, μπερδέματα και όλα αυτά. Οπότε προσπαθώ κι εγώ. Προσπαθήστε το κι εσείς και εύχομαι όλα να πάνε καλά. Τα βλέπεις Ρουζ, πώς τα λες? Το ίδιο δεν λέω κι εγώ. Πόσο καιρό το λέω.
Να σε καλά, Άνθη. Εύχομαι καλά πράγματα να βγαίνουν. Φαίνεται ότι έχει να κάνει με τους φόβους μας. Είπαμε, ο εγωκερός είναι το διαβολάκι. Το διαβολάκι τι κάνει, μπερδεύει το μυαλό μας, μας τολώνει την κρίση. Φοβόμαστε, ειδικά αυτοί που έχουν σε κάτι εθισμό αυτό το χρονικό διάστημα, θα έχουν πολύ έντονη ενέργεια πάνω στους φόβους του, ειδικά αυτοί που έχουν εθισμό. Δεν λέω για σένα τώρα, και λέω ίσως για τον άνθρωπό σου. Κάτι θα χρειαστεί να αντιμετωπίσουν. Μπράβο, Κλειό. Θα χρειαστεί να αντιμετωπίσουν τους φόβους τους δηλαδή. Αναστασία, έτσι γίνεται. Πάνω που πάμε να δυναμώσουμε, μας κάνει τεστ το υποσυνείδητό μας. Τα διάφορα τεστ που μας κάνει είναι να μας φέρνει μπροστά τους φόβους και τα εμπόδια για να δούμε άμα το έχουμε ξεπεράσει. Δεν σε ξεχνάει τα τελευταία 7 χρόνια και ήρθε με μια φίλη σήμερα, είχες να τη δεις ένα χρόνο πολύ. Μα Χριστινάκη, απαντά σε όλο αυτό που σου λέω, ότι έχει να κάνει με το σπίτι, τους φίλους, τους γείτονες, την οικογένεια, τα πάντα. Και θα έρχονται άτομα από το παρελθόν, φιλικά πρόσωπα, ερωτικά πρόσωπα, έχει να κάνει με όλο το στάτους μας, σε όλα τα επίπεδα. Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Καλησπέρα, σας ευχαριστώ που είστε στην παρέα. Περιμένεις αλλαγές στα επαγγελματικά, θα δοθούν οι ηχθείς πρώτου δεκαημέρου, οροσκόπο δίδυμο σελήνη στον Κρυό. Τώρα και εσύ μου λες αστρολογικά θέματα που εγώ χαμπάρι δεν έχω, χαμπάρι όταν λέμε χαμπάρι, αλλά λίγο, επειδή είμαι και εγώ ηχθής, λίγο μας ταράζει ο χρόνος, οπότε εδώ είναι σαν να σου λέει, έβαλες μυαλό, Αλεξάνδρα, πάνω στα επαγγελματικά σου, πολύ σωστά το είπες, και στα ερωτικά σου. Αν δεν έχεις βάλει μυαλό, τι σημαίνει έβαλα μυαλό? Εμείς οι ηχθείς ειδικά είμαστε της θυσίας. Τώρα μπορεί να ακούγεται κάπως, αλλά είμαστε. Άρα θα πρέπει λίγο να θυσιάζεσαι και για σένα, όχι μόνο για τους άλλους. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Εσύ δεν του δίνεις καμία σημασία. Μάλλον εσύ πρέπει να κοιτάς εσένα. Τώρα, αν κάποιος θέλει να έρθει στη ζωή μας, θα έρθει. Μπέση. Εσύ μόλις έμαθες ότι παντρεύεται σε 1 μήνα. Μάλιστα. Αυτό είναι μέσα στα πλαίσια της αποκάλυψης της... Κάτσε γιατί θόλωσε η κάμερα. Είναι μέσα στα πλαίσια της αποκάλυψης αυτής της Πανσελίνου και αυτές οι μέρες έχουν να κάνουν για να τακτοποιήσει λίγο η ζωή σου, να πάρεις κάποιες αποφάσεις και γι' αυτό σου έρχονται πράγματα που ξεκαθαρίζουν μια υπόθεση στην ουσία. Για να προχωρήσεις παρακάτω προφανώς. Τώρα είναι μεγάλη ιστορία αυτό με τους γάμους, γιατί πολλοί όταν περιμένετε επανασύνδεση και έχετε φοβίες, ζείτε το φόβο σας, παράδειγμα μην παντρευτεί κάποια άλλη, μην είναι με κάποια άλλη, και τώρα θέλει μεγάλη κουβέντα για να με καταλάβεις τι θα πω, αλλά θα σου πω και κάτι. Ακόμα και να παντρευτεί κάποιος, αν είναι να έρθει σε σένα, θα έρθει. Εντάξει, αλλά δεν θέλω να μένει στάσιμη σε κάτι που σε τραβάει πίσω. Αν διάβασα το χθεσινό σου μήνυμα, όχι. Εσύ έμαθες ότι τσακώθηκε με τα τρίτα πρόσωπα για λεφτά. Αυτό που μας έβγαινε προχθές, νομίζω. Είσαι ερωτευμένη, Ραφαέλα, δεν ξέρεις αν θα πάει καλά. Κανένας δεν το ξέρει. Εσύ θα ζεις τη στιγμή. Θα ζεις τον έρωτα. Άμα είναι να κάθεσαι να σκέφτεσαι αν θα πάει καλά ή όχι, δεν θα πάει. Δεν αναρωτιόμαστε για κάτι. Το θεωρούμε δεδομένο ότι ήρθε στη ζωή σου κάποιος που σε θέλει, που σου δίνει μία αξία και ζεις τις στιγμές. Αρχίζει λοιπόν και οριμάζεις μέσα σου και θεραπεύεσαι και αποκτάς αυτοπεποίθηση και έτσι δουλεύει. Το θέμα είναι να έρθεις πριν καταρρεύσεις. Μην αφήσεις τον εαυτό σου να καταρρεύσει, κορίτσι μου, είναι στο δικό σου χέρι αυτό. Εσείς βγήκατε και μιλούσε με μηνύματα με την άλλη. Μάλιστα, Αναστασία, αυτό έγινε τελικά εχθές. Ακριβώς, Άννα, αυτό που φοβόμαστε το έλκουμε πιο γρήγορα απ' όλα. Προσπάθησες να μην μαλώσει μαζί του, σήμερα το απέφυγες. Μπράβο, Ελένη, σου δίνω παράσημο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έρχεται στη ζωή σου, άμεσες εξελίξεις. Λοιπόν, έτσι ακριβώς, πονάει ο χωρισμός, εννοείται ρε παιδιά, και ειδικά ο καρμικός χωρισμός, τι λέμε, έτσι είναι. Λοιπόν, του έστειλε και απάντησε, εντάξει, και επειδή του έστειλε και απάντησε, τι σημαίνει αυτό? Άσε ρε Αναστασία, με σένα ήταν, αυτό κράτα.
Γεια σου Ειρηνάκη από τη Σαντορίνη. Καλησπέρα σε όλους. Ξεκινάω το άνοιγμα. Τι έρχεται στη ζωή σου? Άμεσες εξελίξεις. Για να δούμε τι γίνεται, τι έρχεται. Όπα, 3 πεντάκτηνα, μάλιστα. Θα σε απασχολήσουν και τα επαγγελματικά. Ούτως ή άλλως είπαμε ότι έχουμε πανσέλινο στον εγώκερο και είναι και το πρώτο πράγμα που θα σε απασχολήσει, σε πληροφορώ. Φιλιά σε σένα Σούλα. Λοιπόν, εδώ θα τεθεί ένα ζήτημα στις συνεργασίες που έχεις στη ζωή σου. Μπορεί να έχεις μια συνεργασία ή τέλος πάντων ο τόπος εργασίας σου, η δουλειά σου θα σε απασχολήσει. Ένα άτομο παίζει ένα κρυφό ρόλο, αλλά δεν πειράζει, εσύ θα έχεις, λέει, υποστήριξη και επίσης εδώ θα βοηθήσει ένα άτομο στα ερωτικά σου. Μια συνεργασία θα γίνει, μπορεί να ετοιμάζεις εσύ με κάποιο άλλο πρόσωπο να συνεργάζεστε για κάτι πάρα πολύ καλό. Το άτομο που σε ενδιαφέρει από την άλλη, είτε αγόρι είτε κορίτσι, δείχνει αυτή τη στιγμή κατά κάποιον τρόπο, Έλενα, να σε χειραγωγεί κατά κάποιον τρόπο, να ελέγχει την κατάσταση. Έτσι πιστεύεις εσύ τουλάχιστον. Ευάκη, για να δούμε ποιες είναι οι εξελίξεις. Επαγγελματικά, λοιπόν, οικονομικά. Το άλλο σου μισό από το παρελθόν θα έρθει, γιατί σκέφτεστε, είπαμε, είναι η στιγμή τώρα αυτή. Έχουμε το μυαλό πάει μόνο στο παρελθόν και στις καλές στιγμές που ζήσαμε. Θα σε απασχολήσει λοιπόν ένα οικονομικό ζήτημα με μία λύση που θα βρεθεί, που αυτή τη στιγμή δεν μπορείς να την βρεις γιατί έχει κολλήσει το μυαλό, δεν κάνεις καλές σκέψεις, απογοήτευση στα οικονομικά, αλλά θα βρεθεί λύση, ειδικά σε ό,τι αφορά, ξαναλέω, ένα σπίτι. Και στο άμεσο μέλλον βγαίνει ότι, Σοφία, ότι είσαι σε μία φάση που δουλεύεις τον εαυτό σου, πηγαίνει σιγά, πάει αργά. Βλέπεις, βγήκανε 3 κάρτες γης και η 4η μη σου πω ότι είναι γης, οι ερεστές, σαν ενέργεια. Βγήκανε 3 κάρτες της γης που έχει να κάνει με τον εγώκερο και το πώς να δουλέψω τον εαυτό μου, δηλαδή πας κόντρα τώρα στο διαβολάκι να σου δώσω να καταλάβεις. Τώρα λοιπόν, τι σου είπα πριν από λίγο, ότι το μυαλό σου θα ξεκαθαρίσει, θα βρεθεί μια λύση εδώ πέρα, και τότε θα αρχίσουν να έρχονται τα πράγματα όπως τα θέλεις, με σταθερότητα, το τονίζω, δηλαδή γίνεται ένα πολύ γερό ξεκαθάρισμα τώρα και έρχεται με σταθερότητα κάτι που δουλεύεις μέσα σου, αλλά είναι λογικό πολλές φορές να πέφτεις, να σηκώνεσαι, αυτό που γράφεται κιόλας. Άρα τι μένει λοιπόν? Βγαίνουν οι εραστές στο παρελθόν, για αυτόν τον άνθρωπο συζητάμε, άρα έχουμε επανασυνδέσεις σε κάτι που εργάζεσαι και έχεις βάλει τους πρώτους βολβούς, να σου πω, τους πρώτους σπόρους, όπως θέλεις πες το. Για πάμε να δούμε. Τι άλλο έρχεται, τι γίνεται εδώ πέρα, για να δούμε. Το άνοιγμα είναι γενικό και θα βγάλουμε για ό,τι αφορά, έτσι, δηλαδή, δεν πρόλαβα να βάλω τραυματοπλάστη, με συγχωρείτε που βλέπετε την πληγή, χίλια συγγνώμη, αλλά τώρα δεν μπορώ να το κάνω, ξέχασα, βιαζόμουν. Λοιπόν, μία δικαίωση. Πόσες φορές τελευταία βγαίνει αυτή η κάρτα, η δικαίωση. Δικαίωση και μία ισορροπία. Ξέρεις τι, είσαι σε μία φάση που βιώνεις πολύ το άδικο. Δεν μπορείς να λειτουργήσεις κάτω από αδικία. Κατάλαβες? Σε πληγώνει υπερβολικά αυτό. Είναι όμως κάτι που δεν πρέπει να σε πληγώνει, γιατί δεν πρέπει να ζητάμε την επιβεβαίωση από κάποιους άλλους για μας. Εντάξει? Δεν πρέπει να ζητάμε την επιβεβαίωση από άλλους για αυτό που κάνουμε. Δεν μπορεί να το εκτιμήσουν όλοι ή να το σεβαστούν όλοι, γιατί μπορεί να μην είναι σε θέση να το κάνουν αυτό. Δεν σημαίνει ότι δεν είσαι εσύ σωστή, γιατί ο άλλος δεν είναι όριμος ή όριμη εκείνη τη στιγμή να καταλάβει και να εκτιμήσει. Έτσι δεν είναι? Οπότε κακώς το κάνουμε αυτό στον εαυτό μας. Λοιπόν, πάμε. Ναι, θέλεις μία, πώς το λένε, δικαίωση από τον κλέφτη, 7 ξύφη.
Βλέπεις την Πανσέλινο εδώ, βλέπεις τις ακτίνες της σελήνης που πέφτουν πάνω σε αυτόν. Αυτό σημαίνει αυτό που είπαμε λίγο πριν στις αποκαλύψεις, που θα φανερωθεί το πρόσωπο αυτού του ανθρώπου τελικά. Ποιος είναι ο εχθρός, γιατί είναι εχθρός κτλ. Βλέπεις ένα κοράκι εδώ πέρα πρώτο-πρώτο, εδώ δες το στόμα του, το έχει ανοίξει και τι μας λέει αυτό? Ότι θέλει να σε κατασπαράξει αυτό το κοράκι. Άρα στην ουσία δεν είναι αυτός το πρόβλημα ή αυτή, είναι ένα άλλο άτομο εδώ ή και κάποια άλλα μικρά κοράκια, εκείνα δεν μπορούν να σου κάνουν τόσο ζημιά. Ένα όμως κοράκι είναι αυτό που σε καταστρέφει. Βλέπεις όμως ότι ο κλέφτης τώρα κρατάει ένα μαχαίρι, δηλαδή τώρα είναι και λίγο θρίλερ αυτό, προσπαθεί και αυτός να ανακαλύψει τους εχθρούς. Άμα βγουν και τα 5 ξύφη, έρχεται και κλείνει όλο αυτό που λέω. Ολοκληρώνεται. Προσπαθεί να βρει και αυτός τους εχθρούς. Όμως το πρόβλημα είναι αυτού του ανθρώπου ότι μέχρι τώρα είχε τάση σφυγής από αυτό. Δεν ήθελε να τους αντιμετωπίσει τους εχθρούς. Δεν ήταν έτοιμος ή έτοιμη κτλ. Είχε φοβία ή είχε θέματα επάνω του αυτό το άτομο που τον έπνιγαν ή την έπνιγαν και δεν μπορούσε να το διαχειριστεί. Εγώ πιο πολύ σε αυτό θα καθίσω, ότι δεν μπορούσε να διαχειριστεί τους εχθρούς. Ξέρεις, οι εχθροί είναι ανάλογα τι ρόλο παίζουν στη ζωή μας. Ειδικά αν έχουμε κάποιους εχθρούς στα οικονομικά και ταραχτεί όλο το οικοδόμημά μας, δεν μπορούμε όλοι να το διαχειριστούμε εύκολα αυτό το κομμάτι. Ναι, θα φανερωθεί γιατί θυσιάστηκες. Γιατί σε θυσίασε αυτός ο άνθρωπος. Βλέπεις τις ακτίνες του ήλιου τώρα. Βλέπεις την Πανσέλινο εδώ και κατευθείαν πάει στις ακτίνες του ήλιου, που σημαίνει ότι φυσικά και θα φανερωθεί, δίνει μάχη με τους εχθρούς ακριβώς. Φυσικά και θα φανερωθεί, κάτσε λίγο τώρα κάτι παρατηρώ εδώ, και πολύ έντονα βγαίνει ότι τώρα αυτό το μήνα, 7ο μήνα δεν έχουμε τώρα, 7ο μήνα έχουμε, ναι. Το απαντάω μόνη μου, άστα. Τώρα, κάτι αυτή τη στιγμή είναι σαν να λέει σήμερα ότι αυτός ο άνθρωπος δίνει μάχη. Καταλαβαίνεις, δίνει μάχη. Λοιπόν, ο κρεμασμένος όμως είναι μια κάρτα λίγο ιδιαίτερη, δηλαδή ο κρεμασμένος έχει να κάνει, είπαμε, με το κάρμα. Και ο κρεμασμένος κρατάει και 15 και 16 χρόνια στο σήμερα όπως είμαστε, έτσι, στο σημερινό χρόνο, τα τελευταία 15-16 χρόνια. Εσύ θυσιάζεσαι πάρα πολύ. Όμως, αν θα δεις, κάνεις κάποιους κύκλους εδώ, κάποια πράγματα πρέπει να ξεμπερδευτούν εδώ από σένα και ήρθε η ώρα λοιπόν να γίνουν αυτές οι περιβόητες αποκαλύψεις. Γιατί εσύ έχεις ανέβει άλλο πνευματικό επίπεδο, ο Ιεροφάντης. Βλέπεις, ανεβαίνει στο φως τώρα πια. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αρχίζεις και αντιλαμβάνεσαι ότι τελικά και τους εχθρούς, άρα δουλεύει πάρα πολύ η διαίσθηση σε αυτό το χρονικό διάστημα, έχεις πάρει ένα είδος προστασίας για να προστατευτείς από αυτούς πια. Δηλαδή είπαμε ότι δεν μπορούν να σου κάνουν το κακό που σου κάναν στο παρελθόν, γιατί αναγνωρίζεις τώρα πλέον τα στοιχεία. Αυτό χρειάζεται πάντα χρόνο, πάντα, για να μπορέσουμε να αντιληφθούμε την ροή, την ενεργειακή, πώς δουλεύει. Εδώ όμως δείχνει ότι το μεγαλύτερο ποσοστό από εσάς έχετε μπει σε αυτήν τη διαδικασία και οι άλλοι έπονται, δηλαδή θα γίνει σε άμεσο χρόνο. Αλλά πολλοί από εσάς είστε στη φάση να αντιληφθείτε και γιατί έχει συμβεί όλο αυτό, δηλαδή σας έχουν γίνει οι αποκαλύψεις ή θα τη ζήσετε αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά τις τελευταίες 6 μέρες πριν και τις 6 μέρες μετά από σήμερα και σε 6 μέρες, θα γίνονται αποκαλύψεις συνεχόμενα. Όχι ότι μετά δεν θα γίνονται, μέχρι το Σεπτέμβριο πάρα πολλές αποκαλύψεις, αλλά τώρα είναι η φάση αυτή. Ακριβώς αυτό. Και τι σου είπα όταν κόψαμε τα χαρτιά? Ότι είχε μπλοκάρει το μυαλό σου στις ιδέες, στις σκέψεις σου κτλ.
Δες λοιπόν μόλις γίνουν όλα αυτά τι κάνει εδώ, βλέπεις τη λάμπα, ξέρεις από έτσι, από που λέμε η λάμπα ιδέα ρε παιδί μου και τότε θα ξεκαθαρίσουν οι ιδέες και θα αρχίσεις να ξεμπλοκάρεις σε όλα όμως και επίσης και στα επαγγελματικά σου. Εδώ διακρίνω έναν φόβο για κάποια άτομα που μπορεί να έδωσαν σε κάποια σχολή και να περιμένουν όμως με φόβο την απάντηση. Αυτό είναι λάθος. Δηλαδή είναι σαν να αμφισβητούν αν διάβασαν καλά, δεν διάβασαν καλά, αν πρόσεξαν τις λεπτομέρειες αυτού που γράψανε ή αν ήταν ακόμη και προφορική εξέταση, αν προφορικά το πιστεύουν και έχει να κάνει με όλων των ειδών της εξετάσεις, ακόμη και από δίπλωμα οδήγησης. Το έλεγα και χθες νομίζω αυτό. Βγαίνει έντονα αυτό το χρονικό διάστημα αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τι άλλο βγαίνει εδώ, 6 ψήφοι επανασύνδεση με κάποια θέματα, δηλαδή, μέχρι τώρα λοιπόν είναι λέει πάρα πολλά τα βάρη που προχωράνε μαζί σου στη ζωή σου, ακολουθούν τα βάρη της οικογένειάς σου, δηλαδή μπορεί να βοηθάς έναν αδερφό σου, μία αδερφή σου, να έχεις και τέτοια ζητήματα. Ή να έχεις εσύ τα βάρη της οικογένειας, να έχεις ένα χωρισμό και να μεγαλώνεις μόνη τα παιδιά και να ψάχνεις εκεί να βρεις λύσεις και μέχρι τώρα να μην μπορούσες να ανταπεξέλθεις. Είναι λογικό, γιατί κάποιοι άνθρωποι σε πούλησαν. Βλέπεις ότι εδώ κάποια γεράκια φύγανε από τη ζωή σου, σε πούλησαν και τώρα ψάχνεις ποιοι είναι αυτοί που θα μπορέσουν να σε οδηγήσουν στο μέλλον, ποιοι είναι οι φύλακες άγγελοι σου κατά κάποιον τρόπο, δηλαδή ποιοι θα σε στηρίξουν και να σε πάνε σε ένα ταξίδι καινούριο ζωής με διαφορετική πηξίδα, δηλαδή αλλάζεις το δρόμο σου κατά κάποιον τρόπο. Λοιπόν, τα 6 ψήφοι, βλέπεις, αυτή η κυρία κρατάει μία βαλίτσα εδώ, αν πρόσεξες. Πού να προσέξεις, τώρα στο δείχνω για να το καταλάβεις. Είναι σαν να μετακομίζει και κανονικά και μεταφορικά. Αλλάζει, όπως σου είπα, τον δρόμο της, γιατί είδε ότι μέχρι τώρα εκεί που πήγαινε υπήρχαν μόνο άτομα, βαμπυράκια, τα οποία της κλέβανε το νου, γιατί τα ξύφη έχουν να κάνουν με το νου. Εντάξει, αυτό ξεκίνησε από το προηγούμενο μήνα πολύ έντονα να αρχίζουν να ξεκαθαρίζουν τα πράγματα και τώρα σου ξαναλέω είναι λίγο στο πικ αυτό, είναι στο πιο δυνατό σημείο. Τα 6 ψήφοι λοιπόν έχουν μία επανασύνδεση με ποιον, με το άλλο σου μισό, με τα 2 κύπελα, με τον κλέφτη σου με λίγα λόγια. Καταλαβες. Γιατί την έχουμε αυτή την επανασύνδεση τώρα ρε Μαρία, γιατί είμαστε στην εποχή του καρκίνου, κούπες, και τώρα είναι λίγος πολύ όλα ανάδρομα. Τι είναι ανάδρομο δεν έχω ιδέα, αλλά νομίζω ότι είναι πολλοί πλανήτες και θα μπουν ανάδρομοι, αυτό θα πω. Και άρα τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση, γυρίζει το μυαλό μας πίσω. Αναζωπήρωση λοιπόν της καρμικής σας σχέσης έχει να κάνει με τη δικαίωση αυτό και έχει λέει να κάνει με τον κλέφτη ότι ψάχνετε. Έχεις δει φτερά πρόσφατα γύρω σου, μην το κοροϊδέψετε κάποιοι αυτό, όσοι δεν γνωρίζετε για τα φτερά μην απαντήσετε. Αλλά εγώ θα ρωτήσω αν έχεις δει κάποια φτερά αυτές τις μέρες, τις τελευταίες 6 μέρες. Λοιπόν, και επίσης κάτι άλλο που δείχνει εδώ είναι ότι υπάρχει ένας συνδυασμός με το άλλο σου μισό να μην έχει να κάνει με την ίδια φυλή με σένα, να είναι από αλλού. Εντάξει, είναι μια καρμική σχέση που μπορεί να ήσουν ας πούμε στην Αθήνα, να πήγε στην Αγγλία, λέμε τώρα, και εκεί να γνώρισες έναν άνθρωπο από την Ινδία, δηλαδή καμία σχέση μεταξύ σας τα ταξίδια, αλλά να βρεθήκατε σε ένα τρίτο χώρο, άτομα τα οποία σε άλλη περίπτωση δεν θα μπορούσατε να είστε μαζί σε καμία περίπτωση. Οκ. Λοιπόν, τι άλλο, 3 κύπελα. Άρα ήρθε η ώρα απέναντι στην θυσία που έχεις κάνει να πάρεις μια μεγάλη χαρά που την περιμένεις εσύ
και κάποιες, πες το, και κάποιοι άνθρωποι στη ζωή σου, δηλαδή σε υποστηρίζουν, έχεις μια υποστήριξη τώρα, είπαμε κάποιοι φύγαν, αλλά και κάποιοι εδώ σε υποστηρίζουν, περιμένουν και αυτοί μαζί σου να χαρούν για κάτι που κατά κάποιο τρόπο το πιστεύουν και αυτοί. Καλό αυτό. Ο Ιεροφάντης σου λέει για την Αρχαγγελική Πύλη 11 και 11, είναι οι 4 ράβδοι, το σπίτι μας. Το σπίτι μας, είπαμε, έχει να κάνει με την ενέργεια του καρκίνου. 4 ράβδοι όμως έχουν να κάνουν με γάμο, επιτυχία, ευτυχία. Ο Ιεροφάντης έχει να κάνει με γάμο. Ο Ιεροφάντης έχει να κάνει με προστασία στο σπίτι σου, το είπα και πριν. Μια τεράστια χαρά, επιτυχίες έρχονται στη ζωή σου, στο σπίτι σου μέσα, που θα τις χαρούν εσύ και η οικογένειά σου, και ένα απόλυτο δεκάρι, 10 πεντάκτηνων, σταθερότητα, ευτυχία, αυθονία, πλούτο, ευημερία, σε εσένα και στην οικογένειά σου. Τα φτερά είναι σημάδι, τα φτερά είναι σημάδι από τον φύλακα άγγελό σου. Τώρα, ανάλογα πού θα το δεις και πώς θα το δεις, πρέπει να ελέγξεις λίγο τα στοιχεία από εκεί και πέρα. Δεν μπορώ, είναι πολλές οι πληροφορίες, απλά είναι σημάδι. Εντάξει. 10 πεντάκτηνα μαράκι, λοιπόν, οικογένεια, σπίτι, παιδιά, ασφάλεια. Κρατάω μαράκι το θέμα της ασφάλειας, της οικονομικής ασφάλειας. Θυμήσου που είχαμε πριν τα 5 πεντάκτηνα και τώρα πήγαμε στα 10. Άρα αυτό που φοβάσαι πιο πολύ, το οικονομικό κομμάτι, δείχνει ότι μέσα από μια ειδοποίηση με τους 4 ράβδους θα πάρεις μια απίστευτη προστασία στο σπίτι σου σε ό,τι αφορά την ασφάλεια, ακόμη και στο ίδιο σου το σπίτι. Λοιπόν, θα σας πω κάτι ως πληροφορία. Τώρα, ό,τι θέλετε κάντε, το πιστεύετε, δεν το πιστεύετε, πάλι δεν μπορώ να εξηγήσω, απλά μιλάμε για τα φτερά. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ εμφανίζεται με πολλά διαφορετικά χρώματα, γιατί έχει 37 χρώματα που αλλάζει τα φτερά του. Εντάξει, οκ. Παρακάτω. Πάμε λοιπόν μετά τα 10 πεντάκτηνα που έχει να κάνει, είπαμε, με κάποιες ιδέες που θα κατεβάσεις εδώ. Κάποιοι από εσάς θα κάνετε δική σας δουλειά μέσω ίντερνετ και αυτό θα φέρει μια οικονομική ασφάλεια που θα μπορέσει να βοηθήσεις και πρόσωπα του σπιτιού σου στη Λιανή, όπως ξαναλέω, Λίμπρα, ο αδερφός σου, πρόσωπα της οικογένειας, το παιδί σου, για τέτοια πράγματα. Άρα αργυρό είναι κάτι πολύ έντονο. Πάμε λίγο στο μέλλον με το αστέρι. Άρα οι ευχές σου, λέει, θα ξεκινήσουν να γίνονται πραγματικότητα. Καλά μιλάμε, έχεις βγάλει κάρτες τώρα, όχι χαζά. Δηλαδή με τρέλανες, μπράβο σου. Αστέρι, έχεις ευχηθεί στους 4 ράβδους, 11 του, σε κάποια πύλη. Εδώ λοιπόν με το αστέρι υπάρχει η ενέργεια της θεραπείας. Άρα είναι πάρα πολύ σύντομο το διάστημα που θα αρχίσεις να βλέπεις το πρώτο φως, να το πω έτσι. Ότι, ξέρεις, βγαίνω μέσα από πολύ άσχημα πράγματα στη ζωή μου. Αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει παλεύει για σένα, δηλαδή να διώξει τους εχθρούς, γιατί εσύ έχεις εκπαιδεύσει τον εαυτό σου να πιστεύει στην δύναμή του, σε σένα δηλαδή, να έχεις γίνει πιο σοφός, πιο σοφή και να ήρθε η ώρα να πάρεις τα δώρα σου, Βάσο. Άρα, αν είσαι σε αυτή τη φάση, δες αυτή η κοπέλα, αρχίζει και χαμογελά, 9 πεντάκτηνα και άλλη κάρτα με επανασύνδεση, μέσα από εκπαίδευση του εαυτού μου. 9 πεντάκτηνα, έχουμε μία ειδοποίηση για εργασία που έπρεπε να γίνει σε παλιότερο χρόνο και καθυστέρησε, ίσως και πάνω από χρόνια, αλλά τώρα ίσως χρειαζόταν και εσύ να γίνεις κάτι πιο, να εκπαιδεύσεις τον εαυτό σου λίγο παραπάνω πάνω στο κομμάτι αυτό, ας πούμε με ένα πτυχίο κάτι, ή μπορεί να σπούδαζες πολλά χρόνια και τώρα ήρθε η ώρα να πάρεις την ανταμοιβή. Έχει να κάνουν, τα πεντάκτηνα έχουν να κάνουν με σπουδές, όπως και τα ξύφη. Τα πεντάκτηνα όμως είναι ένα άτομο το οποίο πάντα κατά κάποιον τρόπο έχει ένα βιβλίο μπροστά του, έχει βιβλίο που να σχετίζεται με νομίσματα. Τέλος πάντων, εδώ βλέπουμε και τις αλλαγές. Το
ένα άλλο κομμάτι, ότι άρχισες να αλλάζεις χρώματα στα ρούχα που φοράς. Καταρχήν είχες το μαύρο πάρα πολύ έντονα, είχες τα σκούρα χρώματα στη ζωή σου και τώρα αρχίζεις και αλλάζεις και τα χρώματα της ζωής σου. Δηλαδή μπορεί να πήγες στην κυριολεξία από το μαύρο στο άσπρο, όπως βλέπεις εδώ. Αυτή η κοπέλα λοιπόν βλέπεις ότι αρχίζει να μαζεύει τα δώρα της. Τα δώρα της, τσούκου, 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 τσούκου. Άλλο είναι μεγαλύτερο, άλλο είναι μικρότερο, όπως βλέπεις. Αλλά βλέπεις και εδώ το δέντρο, είναι κλαδιά από ένα δέντρο. Έχουμε πει ότι το δέντρο, ότι έχει κλαδιά δέντρο μέσα στα χαρτιά, είναι το δέντρο ζωής, είναι το κάρμα μου, είναι η ζωή μου όλη. Και τώρα λοιπόν αρχίζεις να παίρνεις για ένα πράγμα στη ζωή σου που σε ενδιαφέρει, τα δώρα σου. Λοιπόν, για να δούμε, τα δώρα σου όμως έχουν να κάνουν με το άλλο σου μισό, έτσι μην ξεχνιέσαι. Λοιπόν, αυτοκράτηρα, εντάξει. Παναγία μου, η μία καλύτερη κάρτα από την άλλη. Χαίρομαι. Η αυτοκράτηρα. Ήρθε η ώρα λοιπόν τα όνειρά σου να γεννηθούν, να πάρουν σάρκα και οστά. Ένα μεγάλο όνειρο για σένα είναι μία εγκυμοσύνη εδώ. Ή μπορεί να έχεις μία πολύ μεγάλη έννοια για ένα παιδί σου, το οποίο θα κάνει ένα όνειρό του πραγματικότητα και μέσω αυτού εσύ θα χαρείς. Αυτό το όνειρο μπορεί να έχει να κάνει με το εξωτερικό επίσης. Κάτι άλλο όμως που λέει η αυτοκράτηρα είναι ότι θα χτίσεις με τα 10 πεντάκτηνα την αυτοκρατορία σου. Αυτοκρατορία όπως το ακούς, καταλαβες. Δες λίγο το σπίτι σου, επιτυχία, πήρε προστασία. 10 πεντάκτηνα σταθερότητα στα οικονομικά, αστέρι, δεν ξέρω τι να πρωτοπώ ρε παιδιά. Τι να πρωτοπώ εδώ πέρα, δηλαδή χάνεις πραγματικά τα λόγια σε τόσο δυνατές και ισχυρές κάρτες. Και ο αυτοκράτορας, εντάξει τώρα δεν έχεις το Θεό σου με τις κάρτες που βγάζεις. Το απόλυτο ζευγάρι, βλέπεις εδώ, αυτοκράτορας, αυτοκράτηρα. Κοίταξε, θα μπορούσα να σου μιλήσω για τον κρυό και την παρορμητικότητά του, αλλά αυτή τη στιγμή επειδή είναι σε πολύ καλή ενέργεια αυτές οι κάρτες, είναι για το μέλλον, άρα δεν είναι στο παρελθόν που λειτουργούσες παρορμητικά και έκανες εσύ και το άλλο άτομο λάθη με τον παρορμητισμό σας. Εδώ δείχνει ότι οριμάσατε μέσα από όλα αυτά και αυτός ο άνθρωπος, αυτός έχει μια στρατηγική να σε πλησιάσει, να έρθει λοιπόν να κάνετε μαζί όνειρα, ένα σπιτικό αλλά που να έχει βάση. Βλέπεις την πανσέλινο εδώ, γύρω φαντάσου από αυτήν την κάρτα ότι είναι, ας πούμε φαντάσου, ότι είναι η κύκλη σου, κύκλη, έσπασα και τη γλώσσα μου και ήρθε η ώρα να γίνει ο μεγάλος κύκλος, η μεγάλη αλλαγή. Ο αυτοκράτορας και η αυτοκράτηρα λοιπόν ξέρεις τι κάνουνε, λένε ότι εγώ σήμερα θα χτίσω ένα σπίτι παράδειγμα και αύριο ξεκινάνε και το κάνουνε. Χωρίς φοβίες, χωρίς ανασφάλειες. Κάτι που ήταν τελείως ανάποδο στο παρελθόν. Και τι μας μένει η τελευταία κάρτα, όλα αυτά θα γίνουν, δες λίγο, μόλις αντιμετωπίσεις τους φόβους σου. Άρα τι λέμε σε τέτοια περίπτωση, ότι είστε άτομα εδώ στο άνοιγμα με δύο ταχύτητες. Κάποιοι έχετε τον φόβο ακόμα σαν να λέτε βρε μήπως το πιστέψω και είναι η φαντασία μου και τζάμπα τα πιστεύω και είστε κάποιοι άλλοι που δεν σας νοιάζει αν είναι φαντασία σας ή όχι, αλλά λέτε ότι δεν έχω και τίποτα να χάσω και το πιστεύω γιατί το θέλω. Άρα αφού το θέλω πώς θα γίνει, κάτι καταλαβαίνω που λέει αυτή η κυρία εδώ πέρα, εγώ δηλαδή, ότι ρε παιδί μου ότι όλα γίνονται με το μυαλό μου και τη δύναμή μου, καταλαβες. Αυτό, γιατί είπαμε ότι όλο έχει να κάνει με το φόβο μας. Τίποτα άλλο. Αυτή λοιπόν η κάρτα είναι που σε μπλοκάρει η 9 ράβδη. Η 9 ράβδη δείχνει ότι έχεις περάσει πάρα πολλά στη ζωή σου και επίσης θα σου πω ότι δεν θα σου πω τίποτα για αυτά. Γιατί είπαμε ότι είναι πολύ άσχημο να κάθεσαι να συζητάς τι έχεις περάσει. Έχει περάσει, το λέει και η φράση, έχεις περάσει, άστο να πάει στην ευχή της Παναγίας. Και κάτσε στο τώρα, που στο τώρα λέει ότι εντάξει φτάνει, τα πέρασες, τέλος, ήρθε η ώρα να χαρείς κι εσύ. Πώς θα χαρείς? Κάνοντας σχέδια, όνειρα, σχέδια, καταλαβες.
Το ότι γυρίζουμε συνέχεια στο παρελθόν και να μοχλεύουμε ένα παρελθόν το οποίο πέρασε, οκ, να θέλεις να καθίσουμε μια μέρα να συζητάμε για το παρελθόν και αυτό μπορεί να γίνει. Και να συζητάμε όλοι, ας πούμε, να γράφετε τις ιστορίες σας και να λέμε τις ιστορίες μας. Δεν θα βγάλει σε τίποτα αυτό, δεν θα οδηγήσει πουθενά και κάποιοι άνθρωποι από όλους μας θα κολλήσουν ακόμα περισσότερο. Θα ταυτιστούνε και θα κολλήσουνε γιατί δεν θα βλέπουνε αδιέξοδο. Λοιπόν, το αστέρι είναι το αδιέξοδο μας, τα 6 ξύφη είναι η πορεία ζωής μας μέσα από επανασυνδέσεις, γιατί όχι ότι δεν θα γίνουν καινούριες γνωριμίες αν είναι δυνατόν, αλλά τώρα είπαμε και λίγο εσείς οι περισσότεροι καίγεστε για την επανασύνδεση. Μια δικαίωση λοιπόν έρχεται, αυτή που έχεις κάνει τα άπειρα πράγματα για να την πετύχεις αυτή τη δικαίωση, άρα αφού έχεις δουλέψει πάνω σε αυτό, γιατί να μην το πιστέψεις. Μπράβο Κλειό. Και εγώ της ίδιας οπτικής είμαι, αλλά εγώ το πιστεύω κιόλας. Φαντάζομαι κι εσύ. Αλλά έτσι ακριβώς είναι. Έχω την ίδια οπτική. Πίσω κοιτάζω μόνο τον παρκάρω για να νιώσω ασφάλεια, δηλαδή να το βάλω σωστά κάπου το αυτοκίνητο, να μην γίνει κάποιο λάθος. Μόνο γι' αυτό. Κάντο και μεταφορικά αυτό στο μυαλό σου, να καταλάβεις ότι κοιτάζω πίσω και τι κάνω, βλέπω τα λάθη μου και το βάζω τον εαυτό μου σε μία προστασία, σε ένα προστατευτικό περιβάλλον για να μην το ξαναπάθω, να μην πάθω κάτι κακό. Όλα έχουν μία έννοια στη ζωή μας. Δεν λες τυχαία αυτή τη φράση, Κλειό. Δεν την είπες τυχαία. Ένιωσες πράγματα για να φτάσεις σε ένα σημείο να το πεις αυτό. Λοιπόν, κεντρική κάρτα, τα 3 κύπελα, ευτυχία, αυθονία, 4 ράβδι, γάμος, επιτυχία. Αστέρι, γάμος, επιτυχία. Κάτι, μη βρίσκεται μία λύση σε ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα που σε ταλανίζει ίσως από τον περασμένο Ιανουάριο, τον περασμένο τώρα που μας πέρασε, μέσα στο 2024. Μία ασθένεια βρίσκει θεραπεία σε κάποιο μέλος της οικογένειάς σου, ίσως και σε σένα, να χρειαστεί να κάνεις εξετάσεις για μία θεραπεία και αυτό βγήκε τελευταία. Κάποιοι ξεπερνάτε κατάθλιψη στην κυριολεξία, έτσι μπαμ μπαμ. Δηλαδή σαν να σας κούρδισαν και να ήσασταν σήμερα με κατάθλιψη και να το γυρίσετε και να πείτε όχι, εγώ αρνούμαι να είμαι σε μία τέτοια ενέργεια. Αυτό το πράγμα βγαίνει και για μένα αυτό είναι κιόλας, δηλαδή τόσο εύκολα μπορεί να φύγει η κατάθλιψη. Μπαμ, μπαμ. Θα μου πεις πώς γίνεται αυτό. Τώρα ούτε αυτό θα σου το εξηγήσω γιατί θέλει δουλειά να στο εξηγήσω, αλλά και όσοι δεν μπορείτε χρειάζεστε άλλη είδους δυναμική βοήθεια. Όλο όμως γίνεται αυτό με πουστάρισμα. Το αστέρι είναι ο υδροχός που σημαίνει ότι θα έχεις άμεσες εξελίξεις στο κομμάτι των επικοινωνιών. Αλλά θεραπευμένες εξελίξεις, δηλαδή θα έχετε θεραπεύσει μία πικρία, μπορεί να μην είναι μόνο στα ερωτικά αυτό που λέμε, να μην είναι μόνο στα ερωτικά, να είναι από φίλους, όπως είπαμε, οικογένεια, ένα σοκ αφύπνισης ρούζ, όπως το είπες ακριβώς, και οι 4 ράδι. Πρόσεξε τώρα τι είπα, αρχαγγελική πύλη και ο πνευματικός από πάνω στον αυτοκράτορα, που είναι ο γάμος και η οικογένεια, καταλαβαίνεις, τι να σου πω τώρα, τι να σου πω. Αλλά έχω τους 9 ράβδους δίπλα που όλες αυτές τις κάρτες, όχι τις αναιρεί, δεν τις πολυπιστεύεις, αυτό είναι το θέμα, κατάλαβες. Βέβαια όχι όλοι, εγώ γι' αυτό χαίρομαι επειδή δεν είστε όλοι, αλλά είστε οι περισσότεροι που δεν το πιστεύετε. Βλέπεις τώρα ότι Αναστασία σε εμπέζει αυτός και εσύ φοβάσαι. Δεν πρέπει να φοβηθείς, εσύ θα πρέπει να ζητήσεις αυτό που θέλεις. Τώρα όταν σε βάζει με φόβο την άλλη, αυτός ο άντρας, με συγχωρείς πάρα πολύ, αλλά είναι και χειριστικός και αυτόν τον άντρα να τον κάνεις τι. Αυτός που θα είναι δίπλα σου πρέπει να έρθει και με τους δικούς σου όρους, όχι μόνο τους δικούς του. Οπότε πρόσεξε τι σκέφτεσαι, ηρέμησε και μην σκέφτεσαι ούτε τον χρόνο ούτε τίποτα που σου βάζει ως όριο. Πρέπει να βάζεις και εσύ όρια. Εντάξει. Φοβάστε να βάλετε όρια οι άνθρωποι. Φοβόμουν και εγώ και μπορεί να φοβηθώ και στο μέλλον. Ναι, γιατί
Γιατί ούτε μήνυμα, γιατί είναι ένα χειριστικό σύστημα αυτό, για να σε κάνει να τρελαθείς και να αποφασίσεις να εστιάσεις μόνο σε αυτά που θέλει αυτός. Το ότι δεν μπορεί να αγαπήσει είναι σίγουρο, γιατί δεν τα έχει βρει με τον εαυτό του. Γι' αυτό δεν μπορεί να αγαπήσει. Γιατί ένας άνθρωπος που μπορεί να αγαπήσει, το ζει, δεν ψάχνει μέσα από τέτοιες διαδικασίες να μείνει σε μία σχέση. Εντάξει. Αυτό βέβαια είναι πολύ επιφανειακό που σου λέω, θέλει μεγάλη κουβέντα. Είναι μία άποψη δική μου και δεν θέλω να την ασπαστείς, θέλω μόνο να σκεφτείς. Όχι μόνο εσύ, όσοι περνάτε τέτοια εμπόδια, δηλαδή ή έτσι ή καθόλου. Σώπαρε, τι λες σοβαρά? Πού θα είναι η ευτυχία σε αυτό το πράγμα? Να ζω εγώ τη ζωή που θέλει κάποιος άλλος μόνο? Εγώ θέλω να ζω τη ζωή που θέλουμε και οι δύο. Αλλιώς τι να τον κάνω? Λοιπόν, κάτσε να πιω νεράκι, γιατί συγχύζομαι πραγματικά με αυτή την υπόθεση. Λοιπόν, όχι τη δική σου Αναστασία, με τους ανθρώπους που είναι χειριστικοί. Άρα, εμείς κρατάμε τα δύο κύπελα. Εδώ δείχνει ότι μέχρι τώρα υπήρχε μία κατάθλιψη. Αρχίζεις λοιπόν και παίρνεις την κατάσταση πάνω σου, γιατί ετοιμάζεις τη βαλίτσα σου. Η βαλίτσα έχει να κάνει με πολλά πράγματα μεταφορικά. Είναι σαν να λες ότι εγώ τώρα ξεκινάω ένα καινούριο ταξίδι ζωής, το είπα και πριν, και όποιος θέλει ας ακολουθήσει. Όποιος θέλει ας ακολουθήσει. Στην αρχή πονάει αυτό, γιατί έχω δεχτεί ψύχος, δηλαδή έχω δεχτεί απόρριψη, και από έναν άνθρωπο που με αγαπούσε και τον αγαπούσα, βλέπω κομμένη επικοινωνία, αλλά αυτή η γυναίκα μαζεύει τα κομμάτια της, ή και ο άντρας, αν μ' ακούς που είσαι αγόρι, μαζεύει τα κομμάτια του αυτό το άτομο και προχωράει. Δεν στέκεται σε εκείνη την κατάσταση. Πρόσεξε όμως τώρα τη μαγιά ποια είναι, ότι όσο θα προχωράς εσύ, θα ξεδιαλύνουν στη διαδρομή τα πράγματα και τότε θα έρθει αυτό το άτομο. Εχθές μιλούσα με μια κυρία, δεν θα πω φυσικά το όνομα και δεν ξέρω αν είναι και μέσα, αλλά είναι το χθεσινό μου αποτέλεσμα, να στο πω έτσι, μέσα σε ένα μήνα, δεν θυμάμαι, ένα μήνα νομίζω, μια κατάσταση, ούτε τις πολλές πληροφορίες θα πω, δεν θέλω να δώσω άλλα στοιχεία. Μέσα σε ένα μήνα όμως, εκεί που για πολλά χρόνια αυτός ο άνθρωπος δεν έδειχνε κάποιο ενδιαφέρον, ξαφνικά ήθελε και έρωτες και ξαφνικά ήθελε να την παντρευτεί. Αυτό γιατί δεν το έκανε στα τόσα χρόνια? Γιατί το έκανε πότε? Όταν αυτή η κυρία αποφάσισε να τον ελευθερώσει. Και αυτός ο άνθρωπος άρχισε να ψάχνεται, γιατί ήταν το άλλο του μισό που δεν εκτίμησε. Μόλις λοιπόν η κυρία αυτή άρχισε να εκτιμά τον εαυτό της, τι έγινε, τι ακριβώς έγινε? Άρχισε και ο άλλος να εκτιμά. Αυτό θέλω να καταλάβεις. Αυτό είναι το σημείο που φοβάσαι. Το σημείο 0 είναι για μένα αυτό. Αν σταματήσει αυτός ο φόβος, δηλαδή ότι εγώ αγαπάω τον εαυτό μου και θέλω να ζήσω τα καλύτερα, θα ακολουθήσει και η υπόλοιπη ιστορία. Αν όμως όχι, θα ζεις αυτά που θέλει ο κλέφτης τη ζωή σου. Και αν νομίζεις ότι η θυσία σου πρέπει να συνεχιστεί, κάντο, δεν σε απαγορεύει κανείς, αλλά αν πιστεύεις ότι αξίζεις κάποια πράγματα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να αρχίσεις να χαίρεσαι. Με οτιδήποτε απλό, σοβαρό, δυναμικό, όπως θες, με οτιδήποτε θα κάνεις δώρο εσύ στον εαυτό σου. Περιμένεις, είπαμε, να σου κάνουν δώρα οι άλλοι, όχι δώρα υλικά, να σου δείξουν οι άλλοι. Για ποιο λόγο? Σταμάτα το αυτό, σε παρακαλώ. Λοιπόν, εσείς που είστε πιο δυναμικά αυτή τη στιγμή, ξεμπλοκάρει, είπαμε, το μυαλό σας σε κάτι ιδέες συνταρακτικές που θα έχετε, που θα κάνετε δουλειά μέσω του σπιτιού σας με ίντερνετ. Φυσικά είναι και τα γεγονότα, τώρα κάπως έτσι δουλεύουν όλοι, αλλά εδώ το δείχνει ξεκάθαρα. Θα τονίσω ότι μπορεί ακόμη να πουλάς και προϊόντα γης μέσω του ίντερνετ, ας πούμε φακές. Sorry που ακούστηκε έτσι, αλλά μπορεί και φακές να έχεις, ας πούμε, να φύτεψες φακές και να τις πουλήσεις μέσω ίντερνετ. Το θέμα είναι ότι αυτό, λέει, θα φέρει ένα σταθερό εισόδημα που σε βάθος χρόνων θα αυξηθεί, γιατί θα έχει σταθερότητα και ασφάλεια. Όσο αφορά λοιπόν την αναζωπήρωση των επανασυνδέσεων, έχει να κάνει μόνο με αυτή την κάρτα. Αν είσαι σε αυτήν εδώ την κυρία, αν εκπαίδευσες το μυαλό σου
ότι αξίζει τα καλύτερα, φυσικά και θα γίνει επανασύνδεση και φυσικά θα ζήσεις την καλύτερη ενέργεια. Ο αυτοκράτορας, επειδή είναι και αυτός ένας τύπος, δες λίγο, οι 9 ράδι βγήκαν δίπλα στον αυτοκράτορα. Τι κάνει ο αυτοκράτορας? Έχει και αυτός φοβίες, αλλά ένας αυτοκράτορας μήπως λέει εγώ πρέπει να φοβάμαι ή απαγορεύεται να φοβάμαι. Άρα αφού έλεγε στον εαυτό του αυτός ο τύπος ότι απαγορεύεται να φοβάμαι, δεν τους αντιμετώπιζε. Κατάλαβες? Γιατί δεν πίστευε στους φόβους του ότι φοβάται. Φοβάται ένα κρυάρι? Έτσι νομίζει. Φυσικά και φοβάται. Και τι κάνουμε τώρα? Με τη δυναμική σου λοιπόν εσύ στέλνεις, βλέπεις εδώ την κίνηση της ενέργειας, τη βλέπεις. Στέλνεις ενέργεια σε αυτό το βασιλιά, τον αυτοκράτορα, που αυτός τώρα θα κινήσει τα νήματα, θα κινήσει τα πιόνια. Αν λοιπόν είσαι πιόνι του οποίου αυτό που αναφέραμε πριν δεν πιστεύεις σε σένα, θα είσαι πάλι σε μια χειριστική κατάσταση. Αν όμως είσαι ένα πιόνι και από πιόνι έγινες στρατιώτης, ότι σε αγάπησες και παλεύεις για σένα, γίνεσαι η αυτοκράτηρα που δεν χρειάζεσαι κανέναν για να πετύχει τα πάντα στη ζωή της. Αυτή τότε η γυναίκα, η ενέργεια αυτή, πετυχαίνει τους στόχους της. Επίσης εδώ, κοίταξε, ειδικά κάποια κορίτσια πρέπει να λύσετε κάποια ζητήματα με την μητέρα σας. Εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα με τη μητέρα στα κορίτσια όμως αυτή τη φορά. Μία εγκατάλειψη, σταματήστε το αυτό, ή μία μητέρα σας να σας έδινε πάρα πολλές ευθύνες, δηλαδή να ήσασταν 3 αδέρφια και να έπρεπε εσείς να τα προσέχετε, και είναι σαν να είχατε από παιδιά όλες τις ευθύνες του πλανήτη επάνω σας και ότι πρέπει όλα εσείς να τα φτιάξετε σε αυτή τη ζωή. Και έτσι το έχετε πολύ επάνω σας αυτό το κομμάτι, ότι εγώ πρέπει να τρέχω για όλα. Αυτό πρόσεξε το λίγο. Εντάξει. Αυτή η γυναίκα είναι μία γυναίκα που έχει τεράστιες δυνάμεις, όσες δεν μπορείς να φανταστείς. Αν μιλάω για τη βασίλισσα το Ράβδο και λέω πω τι δυνατότητες έχει, με αυτήν πολλαπλασίασε το επί 1 εκατομμύριο. Τέτοια γυναίκα είναι αυτή, πολύ ισχυρή, και ξέρεις πόσο απλά το κάνει? Αρκεί, δες με λίγο, να το οραματιστεί. Ειδικά εσείς που έχουμε μιλήσει προσωπικά, το ξέρετε αυτό που λέω. Τι κάνει αυτή η γυναίκα? Οραματίζεται. Ξέρεις πόσο απλό είναι αυτό? Ανατρίχιασα και που στο είπα. Είναι πάρα πολύ απλό. Δηλαδή έχει δύναμη αυτή η γυναίκα να αλλάξει τα πάντα στη ζωή της, ειδικά σε ό,τι αφορά το συναίσθημα. Έλα όμως που πάνω σου έχεις μία θάλασσα. Η θάλασσα είναι αυτά, είπαμε, όλα τα βαμπύρ που είχε συναισθηματικά και τα κρατούσες όλα πάνω στις πλάτες σου. Αυτή τη στιγμή λοιπόν πρέπει να φύγει και να δημιουργήσεις ένα καινούριο προστατευτικό περιβάλλον για σένα, μόνη σου ή μόνο σου. Και τότε θα έρθει και ο αυτοκράτοράς σου δίπλα ακριβώς. Εντάξει. Αυτά. Ωραίο άνοιγμα. Ωραίο. Μου άρεσε. Έβγαλες καλές ενέργειες και μόνο ότι έβγαλες την προστασία με τον Ιεροφάντη μου φτάνει εμένα και τους 4 ράδους, που σημαίνει ότι για αρκετών ανθρώπων στα σπίτια έρχεται επιτυχία και στα παιδιά, και αυτό βγαίνει τελευταία πάρα πολύ έντονα και μας αρέσει, αλλά και σε εσάς. Πάμε να δούμε αγόρια, κορίτσια, κέλτικο, να πιω λίγο νεράκι. Ωραία. Πάμε να δούμε το αγόρι τι κάνει, που βρίσκεται, τι συμβαίνει στη ζωή του. Αν υπάρχει, είπαμε, σύνδεση, γιατί αυτό το άνοιγμα το κάνουμε. Πώς το λένε, για τη σύνδεση, να δούμε σε ποια φάση βρίσκεστε ακριβώς. Και το συγκεκριμένο άνοιγμα, επειδή είναι Κυριακής, έχει να κάνει με την εβδομάδα, όπως βάζουμε και τους βασιλιάδες που έχουν να κάνουν με τη εβδομάδα. Εντάξει, δίνω εγώ χρόνο που ποτέ δεν δίνω, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις όπως αυτή το ονοματίζω, να στο πω έτσι. Για πάμε να δούμε. Πού βρίσκεται το αγόρι, τι κάνει, τι σκέφτεται, αν θα κάνει κάποια κίνηση.
Για πάμε να δούμε αν θα κάνει κάποια κίνηση. Ωραία. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μία φάση, πώς το λένε, που πρέπει να χτίσει τη ζωή του αυτό το άτομο. Χτίζω τη ζωή μου σημαίνει ότι παίρνω κάποια πράγματα από την αρχή, εκτός αν είναι χτίστη στην κυριολεξία, να δουλεύει σε οικοδομή, να είναι μάστορα σε οποιαδήποτε τέχνη, να συνεργάζεται, να έχει πολύ προσωπικό, να είναι μηχανικός, ό,τι έχει να κάνει υδραυλικός, μηχανικός και όλα αυτά, σαν επάγγελμα. Το θέμα είναι όμως ότι αυτό το άτομο, ξαναλέω, ετοιμάζεται, χτίζει τη ζωή του για κάποιες αλλαγές που θέλει να κάνει. Επίσης, αν θυμάσαι, στα 6 ψήφοι που βγήκανε πριν, είχαμε μιλήσει για μετακόμιση. Είναι σαν να προετοιμάζει τον χώρο σας, έχει μια πρόκληση στο μυαλό του να ετοιμάσει τον χώρο σας για να σας δεχτεί. Αλλά έχει και βοήθεια από άλλους εδώ για αυτήν την ιστορία. Πάμε. Το χεράκι μου, Ανούλα, ακόμα η πληγή είναι ανοιχτή. Δεν με πονάει, αλλά θέλει, ξέρεις, είναι αντιαισθητικό για εσάς που βλέπετε και δεν πρόλαβα, είπαμε να βάλω και γαζαπλάς. Λοιπόν, να τη δικαίωση πάλι, ξανά και ξανά. Έτσι. Δες τι έχει βγάλει, τις πλούσιες γυναίκες και τις δύο. Η ίδια τράπουλα είναι, αλλά τις έχει σε 2 εκδοχές αυτές. Εσείς τώρα θέλετε, λέει, να δικαιωθείτε απέναντι σε κάποιες γυναίκες στη ζωή του και επίσης εδώ μπορεί να πήρατε διαζύγιο για μια πλούσια γυναίκα, ας πούμε, εκτός εάν αυτή η γυναίκα, αν μπήκε τρίτο πρόσωπο, είχε μια δική της δουλειά, και ή δούλευε σαν νομικός, ό,τι έχει να κάνει με κράτος. Ή και ο δικός σου. Αλλά το ζήτημα είναι ότι και αυτό το άτομο, το αγόρι, νιώθει αδικημένο από εσάς. Και λέει ότι εγώ γύρισα τα μάτια μου σε άλλα πρόσωπα γιατί εσύ δεν μου έδινες αξία. Ό,τι χτίζαμε γκρεμιζότανε. Λοιπόν, άρα, τι έχουμε τώρα, ποια είναι η εξέλιξη σήμερα, ότι αυτό το άτομο βάζει κάποια θεμέλια για σένα, άρα εδώ θα αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση, με αυτήν τη γυναίκα. Για πάμε να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Κάποια στιγμή πρέπει να την αντιμετωπίσει ούτως ή άλλως βέβαια, αλλά δείχνει ότι ότι κρατάει μία υπεροπτική στάση. Δεν ξέρω γιατί το λέει αυτό. Θα δούμε. Πάμε στο τώρα να δούμε τι κάνει το αγόρι. Βλέπεις το σπίτι. Χτίζει μέσα του, φαντάζεται, ονειρεύεται, φτιάχνει από εδώ, σκέφτεται από εκεί. Εμπόδιο για όλο αυτό είναι τα χρήματα, που ήθελε εύκολο χρήμα και γι' αυτό έβαλε στη ζωή του μια πλούσια γυναίκα ή κάποια γυναίκα που έλεγχε τη ζωή του στα οικονομικά. Αλλά, Σοφάκη, πώς, ρε παιδί μου, εξαρτιόταν αυτό το άτομο από αυτή τη γυναίκα, έτσι, δεν ξέρω, βάλε εσύ ξέρεις τώρα σε αυτά τα πράγματα, περίμενε λίγο. Παρελθόν, βλέπεις, η αδικία στο μεγαλείο της. Οι ίδιες κάρτες, σε αδίκησε πάρα πολύ. Μπορεί να πήρε διαζύγιο από σένα για αυτήν τη γυναίκα ή να σε αδίκησε λέγοντας ότι θα πάρει διαζύγιο και τελικά ήταν οικονομικό το ζήτημα το οποίο δεν τον άφηνε να φτάσει σε αυτήν την ιστορία. Κάτι τέτοιο, Ανούλα, βγαίνει εδώ και επίσης είναι σαν να λέει ότι εγώ τώρα άμα χωρίσω θα χάσω όλα μου τα χρήματα και αυτό που έχω πετύχει, να στο πω έτσι. Εντάξει, το έχουμε πει αρκετές φορές όμως ότι δυστυχώς το χρήμα παίζει το μεγαλύτερο ρόλο στη ζωή κάποιων ανθρώπων και δεν σκέφτονται την ευτυχία. Βέβαια, είπαμε ότι εμείς δεν θέλουμε να χωρίζουν τα ζευγάρια, οπότε εδώ πέρα τώρα κάτι έχει παιχτεί. Λοιπόν, άμεσο παρελθόν που τον επηρεάζει μέχρι και σήμερα για σένα, βλέπεις, έχει να κάνει πάλι με τη δουλειά.
χρήματα να χτίσω. Επίσης, εδώ μία κάρτα μας λέει ότι και η δουλειά αυτού του ανθρώπου ήταν εμπόδιο για σας, γιατί μπορεί να έφευγε, τι είπαμε, σε άλλη πόλη, σε άλλη χώρα. Υπάρχει και αυτή η ενέργεια εδώ πέρα και επίσης κάτι άλλο, ότι αυτό το άτομο λατρεύει τόσο τα χρήματα που, πώς το λένε, θα σου πω, ρε παιδί μου, κοιτούσε αυτό, να κάνω χρήματα. Βγαίνει πολύ έντονα αυτή η ιστορία. Να πετύχω, ξέρεις τώρα, καταλαβαίνεις ένας άνδρας πώς σκέφτεται και μπορεί να έκανε και 2 δουλειές δηλαδή, να ασχολείται, να έχει κάνει 2 δουλειές αυτό το άτομο επίσης. Εντάξει, γιατί βλέπω ότι είχε περισσότερο χρόνο στα οικονομικά παρά σε κάτι άλλο. Λοιπόν, στο τώρα τι κάνει, ναι, κοίταξε τώρα, στο τώρα, ή έχει οριμάσει, θα το δούμε προς το τέλος αυτό, ή τέλος πάντων εμπλέκεται στη ζωή του ένα άτομο το οποίο, τι μας εμφανίζεται εδώ, ή ο πατέρας του είχε ανταγωνισμό με τον πατέρα του ότι έπρεπε να τον ξεπεράσει, ειδικά αν ο πατέρας του ήταν αυτοδημιούργητος, επίσης να αποδείξει στον πατέρα του πράγματα, εντάξει, και αυτό τα πολλά αγόρια το έχουν στη Λιανή. Τι άλλο λέει εδώ, ή ο πατέρας του είναι τόσο όριμος που αυτή τη στιγμή είναι ο μοναδικός που ξέρει ότι σε αδίκησε. Ή ο μοναδικός που το δέχεται κατά κάποιον τρόπο και εδώ θα σε βοηθήσει. Ο πατέρας αυτού του ανθρώπου παίζει κάποιο ρόλο στο μεταξύ σας όμως. Δηλαδή παίζει κυρίαρχο ρόλο κατά κάποιον τρόπο. Εσύ τώρα που ακούς την περίπτωση θα καταλάβεις. Έτσι. Λοιπόν, άμεσο μέλλον. Λοιπόν, βρίσκεται σε μία κατάσταση άμεσα να διαχειριστεί, γιατί ήρθε η ώρα να διαχειριστεί τους φόβους, τις ανασφάλειες και τα λάθος πράγματα που κάνει. Λάθος καρμικά που βάζει ανάμεσά σας, λάθος γεγονότα, σε λάθος χρόνο τα έκανε όλα και ψάχνει ιδέες πώς θα το καταφέρει ή θα ψάξει. Μέσα από τη συμβουλή του πατέρα θα αναγκαστεί να βρει λύσεις ή ακόμη και στο ότι εγώ θέλω να ανταγωνιστώ τον πατέρα μου, αυτό σε εξελίσσει κάποιες στιγμές, αλλά αρκεί να είναι με καλή ενέργεια, έτσι. Κάποιοι με τον εγωισμό μπορεί να αυτοκαταστραφούν. Εδώ λοιπόν μας δείχνει ότι ήρθε η ώρα να κατεβάσει ιδέες, σήμερα τα ανοίγματα και τα δύο έχουν να κάνουν πολύ με τις ιδέες, να κατεβάσει ιδέες λοιπόν πώς θα ξεμπερδέψει με τα λάθος καραμικά και τα λάθος γεγονότα που κάνει στη ζωή του. Πώς επηρεάζει αυτό στο μεταξύ σας, περιμένετε πολύ καιρό εσείς. Και είναι αυτό που τον τρομάζει και αυτό μας το βγάζει πάντα, ότι έχει περάσει πολύς καιρός που δεν έχει έρθει στη ζωή σου. Δεν ξέρει αν είσαι μόνη, δεν ξέρει αν το πιστεύεις ακόμη, δες την Πανσέλινο που έχουμε, κατάλαβες, δεν μπορεί να το ξέρει αυτό το πράγμα, γιατί άφησε ένα τοπίο, όπως βλέπεις εδώ, ξερό. Δηλαδή, και ο ίδιος αναρωτιέται αν θα μπορούσες να περιμένεις με όλα αυτά που έχουν συμβεί. Και εδώ όμως έχει να κάνει, το ξέρεις αυτό, ότι αυτά τα σύννεφα που κλείνουν το δρόμο σου, το μέλλον σου, έχουν να κάνουν μόνο με το αν το πιστεύεις ή όχι. Έτσι. Θα στην ξαναδείξω την κάρτα, πάντα σου τη δείχνω, για να καταλάβεις ότι, και ίσως και κάποια άτομα που δεν ήταν υποχρεωμένοι να ξέρουν αυτή την κάρτα, είναι αυτή η κάρτα αυτή. Έτσι. Άρα εδώ μπροστά στο μέλλον σου, πας για αυτά που παλεύεις, φυσικά στη διαδρομή θα μπουν προς το τέλος περισσότερα εμπόδια. Είναι λογικό στη δική μας ενέργεια αυτό, γιατί είναι, είπαμε, θα σου βάζει εμπόδια. Το τρίκ που είπαμε για το σύμπαν, ότι όχι θα σε δουλέψει, θα σε κάνει κάποια κόλπα για να δει αν άλλαξες τελικά. Αυτό να το ξέρεις. Οκ. Λοιπόν, πάμε στο περιβάλλον του. Απογοητευμένο είναι αυτό το άτομο από το περιβάλλον του σε ό,τι αφορά εσάς
Δηλαδή, μάλλον δεν δεχτήκατε πολύ στήριξη και αν πάρω εδώ την ενέργεια ότι μόνο ο πατέρας σας στηρίζει, ο πατέρας του, τι να πω, έχει απογοητευτεί πάντως από το περιβάλλον του και αυτό είναι καλό για μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε φόβοι και ελπίδες αυτού του ανθρώπου. Ναι. Είναι ο Ζαμίρα, φοβάται αν θα ξεκαθαρίσουν ποτέ τα πράγματα. Επίσης, μπορεί να ήταν στη φυλακή στην κυριολεξία αυτό το άτομο. Κάτι άλλο που βγάζει είναι ότι μπορεί να μπλέχτηκε με αστυνομίες και όλα αυτά τα περίεργα, που πάλι εσύ ξέρεις σε ποια κατάσταση μπορεί να είναι. Γενικά όμως λέει ότι φοβάται μήπως έχεις αρνητική σκέψη σε ό,τι αφορά αυτόν τον άνθρωπο και αν έχει κάνει όλα αυτά τα κακοποιητικά πράγματα στο παρελθόν, είναι λογικό ο φόβος αυτός να είναι αυξημένος. Όμως εδώ δείχνει ότι θέλει να τα ξεκαθαρίσει τα πράγματα, αυτό κράτα εσύ ως πληροφορία. Δεν ανοίγω την τελευταία κάρτα και πάμε να απαντήσετε τα κορίτσια. Κάτσε λίγο να κλείσω την πόρτα πρώτα, με συγχωρείτε. Εδώ είσαι Ριτσάρδη. Γιατί ακούγονται θόρυβοι και με αποσυντονίζουν. Πάμε λοιπόν να απαντήσετε τα κορίτσια μου εδώ πέρα, τι θα γίνει. Για να δούμε. Τι θα απαντήσετε τα κορίτσια. Λοιπόν, εσείς κοιτάτε πράγματα στο σπίτι σας, είστε στο σπίτι σας. Μας έβγαινε και χθες, θα βγαίνει αυτό το χρονικό διάστημα, γιατί είπαμε θα αντιμετωπίσετε και ζητήματα του σπιτιού σας. Οπότε θέλετε να ξεκαθαρίσετε ό,τι εμπεριέχει αυτό. Θέματα σπιτιού, αγορά σπιτιού, πώληση σπιτιού, θέματα με την οικογένειά σας, γονείς, αδέρφια, το ξαναλέω. Οποιονδήποτε μπαίνει μέσα στο σπίτι σας, θέλετε να καθαρίσει η ενέργεια του σπιτιού σας, να σου το πω πιο απλά. Κάτι θα κάνετε εκεί πέρα. Για να δούμε τι άλλο λέτε εσείς τα κορίτσια. Παρελθόν, τι λέτε για το παρελθόν. Ότι εγώ ήμουν πάρα πολύ καλός άνθρωπος για αυτόν. Λέτε ότι ζω μια άρρωστη κατάσταση, αλλά προσέξτε και θέματα υγείας, είπαμε σήμερα με το αστέρι. Κάποια ζητήματα, δηλαδή φτάσατε στα όρια σας πια κάποιοι, οπότε από εδώ και πέρα θα πέσετε πιο πολύ αν δεν το γυρίσετε. Και στο μέλλον δείχνει ακριβώς αυτό που θέλετε να ξεκαθαρίσετε τα πράγματα και να δείτε τι ακριβώς, αν ορίμασε αυτό το άτομο και αν είναι αυτό που λέμε έτοιμο να πάτε τη σχέση σας παρακάτω, γιατί αυτός ο άνθρωπος είναι ο τύπος που ναι, μεν ήθελε τα λεφτά στο παρελθόν, αν θυμάσαι, αλλά κατά κάποιον τρόπο ίσως να έχει μπορέσει για κάποιος να το έχει καταφέρει, να αποκτήσει κάτι. Καταλαβες? Και δηλαδή εμένα μου δείχνει τώρα ότι αυτό που κυνηγούσε το χρήμα, να το πω έτσι, ότι εδώ δείχνει ότι είναι σε μια καλή κατάσταση. Για να γίνει αυτό το άτομο σε καλή κατάσταση, απομίζησε όλη την δική σου ενέργεια όμως. Αρρωσταίνοντας εσύ, δυνάμωνες αυτό το άτομο. Δεν είναι τυχαίο αυτό, γιατί όταν εγώ χτίζω μία ενέργεια, τον κάνω Θεό κάποιον, ας μου επιτραπεί η λέξη, μεταφορικά μιλώντας, αυτό το άτομο λοιπόν εδώ δυναμώνει. Δες εσύ τι παθαίνεις λοιπόν, αποδυναμώνεσαι, ενώ ήσουν το καλό στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Λοιπόν, κάτσε να δούμε. Ευτυχώς τώρα είσαι σε μια φάση που κοιτάς το σπίτι σου με την έννοια, ρε παιδί μου, λες εγώ τώρα θα το ξαναχτίσω κατά κάποιον τρόπο αυτό το σπίτι, θα έρθει υγεία μέσα εδώ. Περιμένεις και στέκεσαι, είναι σαν να δυναμώνεις και να λες ότι αυτό το άτομο τελικά θα έρθει. Έχεις βγει και έξω να το περιμένεις, φαντάσου πόσο δυναμική είναι η ενέργεια κάποιων ανθρώπων. Για να δούμε. Και κάποιοι άλλοι θα την αποκτήσετε στο μέλλον, γιατί είπαμε ότι όλα αυτά είναι θέμα χρόνου. Για να δούμε. Που πριν μιλούσα για το χρόνο, ο χρόνος είναι που μπερδεύει πάρα πολύ το μυαλό μας και αυξάνει
τους φόβους μας. Λοιπόν, πάμε στο τώρα. Τα κορίτσια, ένα ταξίδι ετοιμάζεται. Εσείς ένα ταξίδι θα πάτε για δουλειά ή είστε σε ταξίδι για δουλειά ή περιμένετε αυτόν τον άνθρωπο να έρθει ή όλα μαζί. Εντάξει. Βασικά μπορεί να είναι το άτομο που σας ενδιαφέρει όλα αυτά που είπα, σε ταξίδι για δουλειά και όλα αυτά. Δείχνει μακρινή απόσταση και μπορεί να έφυγε ακόμη και το χειμώνα από κοντά σας. Δηλαδή να ήταν λίγο προς το χειμώνα αυτό. Φεβρουάριο, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, είπαμε το χρόνο 10ος μήνας, Οκτώβριος, κάτι είχε συμβεί. Τέλος πάντων, ναι, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, πιο πολύ τον Οκτώβριο. Σοφία, χαίρομαι γιατί μου γράφετε πολλά κορίτσια ότι σας κάνω και γελάτε και αυτό θέλω εγώ, να χαίρεστε. Λοιπόν, και εδώ πέρα εμπόδιο για σας είναι ο ίδιος. Δηλαδή, περιμένετε από αυτόν να κάνει την κίνηση, βλέπετε ότι είναι απομακρυσμένος και δεν κάνει κίνηση, άρα φυσικά στο μυαλό σας είναι αυτός ο τύπος, ότι πρέπει να δω εγώ κάποια κίνηση από αυτόν τον άνθρωπο. Πάμε λοιπόν στο παρελθόν που έπαιξε ρόλο το ταξίδι, το βλέπεις? Αυτό έγινε εδώ και ίσως έγινε και μία αδικία σε ό,τι αφορά το ταξίδι, ένα ταξίδι. Μπορεί π.χ. παραδείγματα φέρνω αυτά, να σχεδιάζατε να πάτε μαζί ένα ταξίδι για δουλειά γιατί θα λείπατε καιρό και τελευταία στιγμή να χάλασε αυτό. Και να έφυγε μόνο το αυτό το άτομο και εκεί μετά να σας έπιασε όλο αυτό. Λέμε τώρα έτσι, λέμε κάτι με το ταξίδι. Εσύ βάλε τα δικά σου στοιχεία εδώ, εντάξει. Άμεσο παρελθόν που επηρεάζει ακόμη και τα κορίτσια, σήμερα και τα κορίτσια, είναι ότι ακόμα περιμένουν αυτόν τον άνθρωπο να γυρίσει. Ακριβώς, Μαρία, και αυτό που λες ότι ήσασταν μαζί διακοπές και έφυγε με την άλλη και αυτό έχει να κάνει με το ταξίδι. Βεβαίως συμπεριλαμβάνεται σε αυτό που είπα. Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Λοιπόν, στο τώρα βλέπεις δηλαδή πόσο κουλό είναι όλο το άνοιγμα σήμερα, με πολύ ωραίες κάρτες αλλά περίεργα πράγματα λέει. Δηλαδή εκεί που περιμένετε και εκεί που δεν είστε μαζί και είναι και η απόσταση κιόλας το πρόβλημα, σας βγάζει ότι και οι δυο σκέφτεστε ότι είστε παντρεμένοι, εκτός αν είστε παντρεμένοι ή εκτός αν έχουν τα κορίτσια γάμο και σε είπε να φύγετε μαζί και δεν έφυγες γιατί δίλιασες. Ακριβώς, Δημητρούλα, και αυτό που λες μέσα είναι. Κατάλαβες. Κάτι μπορεί εδώ βγάζει ότι κάποια κορίτσια μπορεί να ήσασταν παντρεμένα σε κάποια δέσμευση τέλος πάντων και να σου ζήτησε να φύγεις από αυτή τη δέσμευση και εσύ να μην μπόρεσες να το κάνεις και τώρα να νιώθεις και ενοχές. Τέλος πάντων. Άμεσο μέλλον. Αυτός λοιπόν σκέφτεται ότι με τούτα και με τα άλλα εσύ είσαι ο κατάλληλος άνθρωπος για αυτόν, ότι είσαι εσύ η γυναίκα της ζωής του. Βέβαια εδώ πέφτει και η μάνα του και άργησε να μπει. Εδώ λοιπόν πέφτει και η μαμά επάνω σε αυτό το αγόρι που εσύ δεν ξέρεις τι ρόλο παίζει αυτή η γυναίκα ή τέλος πάντων δεν έχεις καταλήξει ακόμα σε αυτό. Γιατί εμφανιζόταν, λέει, μπροστά σου και σε αυτόν ότι σε θέλει και ότι είναι πολύ καλή. Αλλά μάλλον εδώ δεν ήταν και αυτή που έδειχνε, γιατί επηρεάζει πολύ αυτό το αγόρι, αυτή η γυναίκα. Δηλαδή του είχε φυτέψει την ιδέα ότι πρέπει να δουλεύει 24 ώρες το 24ωρο. Δεν ξέρω αν ένιωθε μια ανασφάλεια αυτή, ώστε να ήθελε το γιο της να δουλεύει για να την καλύπτει, ρε παιδί μου, οικονομικά. Γιατί τη βλέπω λίγο ανασφαλή αυτή τη γυναίκα. Μπορεί να δείχνει κάτι, αλλά εγώ νομίζω ότι δεν είναι αυτό το κάτι. Είναι η φόβη της περισσότερη από το να είναι
το παιδί μου καλά, να στο πω έτσι, που μπορεί να ακούγεται περίεργο, αλλά για μένα δεν είναι καθόλου περίεργο, γιατί το έχω ζήσει, το έχω δει πολλές φορές αυτό. Λοιπόν, πώς επηρεάζετε τώρα εσείς την κατάσταση? Ναι, γνωρίζετε ότι κάποιο άτομο στη ζωή αυτού του ανθρώπου είναι χειριστικό, γιατί ελέγχει, ξανά θα σου πω, ελέγχει μία πτυχή αυτού του ανθρώπου. Και είναι μέσα στο χώρο του, δηλαδή δεν μπορεί να την αποφύγει. Αν δεν είναι μαμά, είναι αδερφή. Κάτι δεν μπορεί να αποφύγει από αυτή τη γυναίκα πάντως αυτός ο άνθρωπος. Μέσα στα πόδια του γυρίζει. Και δεν μπορεί να πάρει, δεν μπορεί να, δηλαδή τι να κάνει εδώ πέρα, δεν ξέρω ακριβώς. Όχι, εγώ ξέρω, αλλά αυτός δεν ξέρει. Εγώ τη δική του ενέργεια λέω. Και περιμένει εδώ και πόσο καιρό κάτι να γίνει, να φύγει από τη ζωή του, να μετακομίσει αυτός. Ζούσατε μαζί όλοι και εσείς επηρεαζόσασταν από αυτή την κυρία που ήθελε να κάνει κουμάντο και νιώθατε την έντονη παρουσία της. Γιατί εδώ δείχνει ότι κάτι περιμένατε να φύγει αυτή η γυναίκα από τη ζωή αυτού του ανθρώπου. Υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία, τύχη, ευημερία και ειρήνη. Υγεία, αγάπη, ευτυχία, τύχη, ευημερία, αυθονία σε όλα και ειρήνη. Αγάπη, υγεία, ευτυχία. Μας το εύχομαι σε όλους, παιδιά. Λοιπόν, εσείς λοιπόν λέγατε, Όλγα, σαν να περιμένατε και να λέγατε πότε θα φύγει, αφού μας είπε ότι θα φύγει, δηλαδή κάνατε πολύ μεγάλη υπομονή στο κομμάτι αυτό, αλλά δεν έφευγε αυτή η γυναίκα, βολευόταν και το έπαιζε και καλή, για να βλέπεις γιατί βγαίνει αυτό στο εμπόδιο. Γιατί τελικά διάλεξε την πλευρά την άλλη, που εσείς βγήκατε και ο εχθρός της υπόθεσης. Λοιπόν, πάμε περιβάλλον των κοριτσιών, Σκορπιός, μάλιστα, εντάξει, θρηνείτε ακόμα, είναι λογικό, αφού δεν έχετε δει κάποιο φως. Δεν ξέρετε αν θα ανοίξει ο κύκλος ξανά, δηλαδή κάποιοι το πιστεύουν, κάποιοι όχι, αλλά ο πόνος σας είναι ασύλληπτος εδώ πέρα, είναι σαν να σας γκρέμισαν όλο σας τον κόσμο και μαζεύετε, τι κάνει ο Σκορπιός, αυτοκαταστρέφεται, διαλύεται και αυτοκαταστρέφεται. Οπότε αυτό τα κομμάτια μας όταν τα μαζεύουμε θέλει χρόνο, αλλά τα μαζεύουμε και να γεννιόμαστε φοίνικας, έτσι. Πάμε, φόβοι και ελπίδες των κοριτσιών είναι αν αυτός ο άνθρωπος τελικά είναι λάθος στη ζωή μου, αν παλεύω τόσο καιρό για λάθος πρόσωπο, ή αν άλλαξε επίσης αυτά τα λάθη που έκανε. Υπάρχει τέτοια ενέργεια εδώ πέρα, τέτοιες ερωτήσεις κάνετε. Φοβάστε λοιπόν, αν είναι λάθος πρόσωπο στη ζωή σας και το υποστηρίζετε μόνο εσείς όλο αυτό και ξέρεις, Πέτρο, σε σκεφτόμουν πριν από 1 δευτερόλεπτο. Πώς το λένε, είναι το σωστό άτομο, τι γίνεται, τι κάνω εγώ εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε τελική ενέργεια. Κοίταξε. Το αγόρι, φυσικά με το αγόρι είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου, και το κορίτσι, ναι, για καλό, και το κορίτσι είναι το δώρο, έχει βγάλει το δώρο. Άρα εσείς οι δύο, δέστε, δεν χρειάζεσαι ούτε ερμηνεία ούτε τίποτα, σε αυτή την απίστευτη εξέλιξη που έβγαλε το άνοιγμα, ότι θα πάρετε ένα δώρο ο ένας τον άλλον, γιατί είστε δώρο ο ένας για τον άλλον. Και θα γίνει μέσα στο σπίτι του κοριτσιού αυτό, λέει Νατάσα. Προσέξτε καλά, αποφασίστε και πράξτε. Φυσικά δεν χρειάζεται άλλη τράπουλα εδώ πέρα σε καμία περίπτωση. Ορίστε. Αυτά για το δεύτερο άνοιγμα. Και θα πάμε να κάνουμε λίγο τους βασιλιάδες τώρα. Και μετά θα δούμε άμα μας μείνει χρόνος για κάτι άλλο. Γιατί είναι Κυριακή και είπαμε θα το κάνουμε για να δούμε τις εβδομάδες τι γίνεται. Μέσα σε αυτή τη εβδομάδα τι θα γίνει. Λοιπόν. Κάτσε να τους βρω πρώτα 1 δευτερόλεπτο. Περίμενε.
Κάτσε, δεν βλέπω. Α, την βρήκα. Όχι. Α, ωραία, τη βρήκα. Έψαχνα μία τράπουλα τόση ώρα. Οκ, τη βρήκα. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε λίγο τους βασιλιάδες. Είπαμε στους βασιλιάδες, κοιτάτε και τον οροσκόπο, ζώδιο, οροσκόπο σελήνη. Πρώτος γη και του νερού, καλά θα αλλάξει αυτό, της γης. Άμα τους βρω και τους άλλους. Του αέρα. Το ράδον. Αχ, αυτός τον ράδον είναι όλα τα λεπτά. Να το σκεφτώ εδώ. Λοιπόν, πάμε να τους δούμε λίγο, να δούμε τι θα δούμε εδώ πέρα σήμερα. Επαναλαμβάνω, το άνοιγμα είναι για την ερχόμενη εβδομάδα, άρα ό,τι βγει. Αχ, τι ωραία, Ελενάκη, αυτό το που γράφεις. Κατάλαβες, τον επηρέασε θετικά. Ωραία, χαίρομαι. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ πέρα τώρα τι γίνεται. Είπαμε, έχουμε και επανασυνδέσεις τώρα, ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποιος θα βγει πρώτος, δεύτερος, τρίτος, πρώτος της φωτιάς, αυτός που μας βγήκε τελευταίος, αλλά τον πιάσαμε στα πράσα στον ύπνο και οπότε θα του τα ψάλουμε πρώτα αυτόν του αέρα, του νερού και της γης. Λοιπόν, Κρυός Λέων Τοξότης, Δίδυμος Ζυγός Υδροχόος, Καρκίνος Σκορπιός Ιχθύς, Ταύρος Παρθένος, Εγώκερος, Ζωώδιο Οροσκόπος Σελήνη. Λοιπόν, ο κάθε βασιλιάς έχει τα καλά του και τα κακά του, ανάλογα σε ποια φάση βρίσκεται, την ανοριμότητα, την οριμότητα κτλ. Γεια σου ρε κουμπάρε, μπήκε στους βασιλιάδες. Για να δούμε εδώ τι θα γίνει. Βασιλιάς Ράβδων είναι ένας κατακτητής που δεν θα σταματήσει να σε κυνηγά από τη στιγμή που θέλει να σε πολιορκήσει. Εδώ δεν χρειάζεται να έχεις καμία φοβία σε αυτό. Όταν σε κυνηγάει, μπορεί να σε κυνηγάει και χρόνια. Βασιλιάς του αέρα δεν δεσμεύεται εύκολα, κυνηγάει πάρα πολύ την καριέρα του. Συνήθως φοράει στολή στη δουλειά του, ενώ ο βασιλιάς των ράβδων κυνηγάει τη θέση με εξουσία και φήμη. Ο βασιλιάς των ξυφών δεν τον ενδιαφέρει τόσο η φήμη, ώστε να είναι καλός στρατιώτης θέλει στα επαγγελματικά του, γιατί οι περισσότεροι δουλεύουν με στολή, ας πούμε αστυνομική, προστασία ή είναι καθηγητές, προστασία για τα παιδιά. Λοιπόν, βασιλιάς του νερού. Ένας βασιλιάς πάρα πολύ ανασφαλής, και όσο ανασφαλής είναι τόσο πιο πολύ απιστή, ενώ στην καλή του την ενέργεια, δηλαδή όταν ξέρει τι θέλει και δεν φοβάται, τι κάνει, φτάνει να γίνει μέχρι και φιλάνθρωπος, να προσέχει και να βοηθά τον κόσμο. Συναισθηματική αστάθεια έχει συνήθως, είναι δύσκολο να τον καταλάβεις γιατί απλά δεν μιλάει και αυτό μπερδεύει τους ανθρώπους. Όταν έχει όμως το συναίσθημα του υψηλό για σένα, θα κάνει τα πάντα για σένα, έτσι θα το καταλάβεις, θα κάνει πράξεις. Αν δεν βλέπεις πράξεις από ένα ζώδιο του νερού, είναι πολύ δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο, γιατί δεν μιλάει. Οπότε, λοιπόν, Παρθένος αυτός, Παναγία μου, δύσκολο. Λοιπόν, βασιλιάς γης, αυτός πάνω που έλεγε το κορίτσι μας για το Παρθένο, ο Παρθένος όταν δεν ξέρει τι του γίνεται, είναι από τους χειρότερους συντρόφους, πραγματικά σε αγνοεί, δηλαδή είναι σαν να μην υπάρχεις. Αλλά αυτό δείχνει την ανοριμότητα και το ότι δεν ξέρει τι θέλει αυτό το άτομο. Όταν ο βασιλιάς της γης είναι στην καλή του ενέργεια, γίνεται, τι έχουμε πει, πολύ καλός σύντροφος, σύζυγος ειδικά, και πολύ καλός γονιός. Αλλά με αρχές, δηλαδή θα νοιαστεί αν το κορίτσι του 15 χρονών βάλει πολύ μήνυ ή όχι. Σε πάω σε ακραία πράγματα, αλλά είναι παραδοσιακός αυτός ο άνθρωπος, εάν κάνει την οικογένεια όριμος, καταλαβες. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τώρα τι θα μας βγάλει για αυτούς τους βασιλιάδες μέσα σε αυτή την εβδομάδα. Ποια θα είναι τα κυρίαρχα στοιχεία.
Λοιπόν, εμείς ξεκινάμε πάντα με το τι σκέφτεται για σένα, άσχετα αν υπάρχουν θέματα. Αν μπορεί να υπάρχει κάποιο άλλο πρόσωπο. Εμείς ρωτάμε τι σκέφτεται για σένα. Της φωτιάς, ότι είναι κάπου αυτό το άτομο πολύ φυλακισμένο, στη σκέψη του θα τολμούσα να πω, δεν έβλεπε μέχρι τώρα κανένα φως στο να έρθει κοντά σου, είχε σηκώσει πολύ ψηλά τον τοίχο για να μην έχετε επικοινωνία, αυτό το έχει κάνει από εγωισμό, όμως αυτή τη στιγμή δείχνει μία μοναξιά, φοβάται να μην μείνει μόνο του αυτό το άτομο και ψάχνει από μία χαραμάδα να μπει η δική σου ενέργεια μέσα στο χώρο, η οποία θα μπει, για να του δώσεις την ελπίδα, γιατί δεν μπορεί να σε κατακτήσει ένας βασιλιάς των ράβδων, εάν δεν ξέρει κατά κάποιον τρόπο ότι θα τον δεχτεί σίγουρα. Να φάει τα μούτρα του, γι' αυτό και καθυστερεί. Κατά κάποιον τρόπο θέλει να είναι σίγουρο αυτό το άτομο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι σκέφτεται ο βασιλιάς Ξυφών για σένα. Δίδυμος ζυγός υδροχόος. Ελπίζει λοιπόν για ένα κοινό μέλλον μαζί σας. Μπορεί να λείπει διακοπές αυτός ο άνθρωπος. Ξανά θα πω, ή σε χιλιομετρική απόσταση για δουλειά. Να είναι σε ένα νησί, ας πούμε, ή κάπου σε μια θάλασσα. Ισπανία, ας πούμε, σε θάλασσα όμως. Λοιπόν, αγναντεύει το μέλλον και ελπίζει για σας τους δύο. Δηλαδή σκέφτεται το μέλλον σας. Εσάς. Λοιπόν, πάμε να δούμε για το βασιλιά του νερού. Αυτός τι σκέφτεται. Αυτό σκέφτεται ότι τον έχεις αδικήσει ή τον έπιασε ένα λαμπί και σκέφτεται ότι σε έχει αδικήσει. Ένα από τα δύο. Αν έχετε δικαστήριο με αυτό το βασιλιό, χτυβάψατε. Βγάζει κακία σε τέτοια πράγματα. Δεν θέλει να χάνει. Οπότε μπορεί να επινοήσει 1.000.000 εφάνταστους τρόπους για να κερδίσει αυτό το δικαστήριο. Πολλά ψέματα. Λέει ψέματα αυτός, αν είναι κακός λέω, κακή ενέργεια. Θα πάει διακοπές, πάνε και σήμερα και εκεί δίπλα να σκάσει. Λοιπόν, καταλαβαίνεις, αν έχετε δικαστήριο με αυτόν τον άνθρωπο θα υποφέρετε αυτή την εβδομάδα. Θα σας πρίξει το κεφάλι. Αν όμως ότι δεν, εδώ θα έρθει θέλει να σε δικαιώσει και αν δεν είναι αυτό και σας έχει πει ότι τον έχετε αδικήσει, θέλει να δικαιωθεί από εσάς. Περιμένει μια δικαίωση αυτή την εβδομάδα. Πάμε να δούμε το βασιλιά της γης. Καρκίνος είναι Όλγα. Αχ, Παναγία. Λοιπόν, για να δούμε το βασιλιά της γης. Αυτός θα σου στείλει μήνυμα. Χαρά, εσύ Πασχαλιά, εδώ πανικός θα γίνει. Της γης που είναι τα ζάμα αργά, βλέπεις ότι κάνει μια κίνηση αυτή τη βδομάδα. Οι άλλοι είναι στα μένα. Ακόμα, άντε. Μην με νευριάζω. Λοιπόν, ένα μήνυμα θα σου στείλει που θα ξετρελαθείς από την χαρά σου. Τώρα, άμα το βλέπεις κιόλας, πώς είναι, καλά θα ήταν. Φαντάσου την ότι γελάει, γιατί τη βλέπεις θολά. Θολά. Ρε παιδί μου, χαίρεται αυτή η κοπέλα για αυτό το μήνυμα. Πώς το λένε. Χαίρεται πάρα πολύ. Και εντάξει, τώρα ότι θα είσαι στο σπίτι σου ή έξω, αυτό δεν μας πειράζει. Πάρε εσύ το μήνυμα και όπου θες εσύ είσαι. Γενικά όμως δείχνεις μια ηρεμία, σαν να περιμένεις αυτό το μήνυμα για να ηρεμήσει η ψυχή σου, που είναι και το λογικό φυσικά, αλλά θα παραηρεμήσεις, κάτι καλό θα σου πει. Δεν ξέρω τι, ακόμα, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ καλό που θα σε ηρεμήσει. Λοιπόν, πάμε να δούμε, για όσους αντέχετε, αν υπάρχει άλλο άτομο στη ζωή του. Για να δούμε. Όσοι δεν αντέχετε, κλείστε το YouTube, ξέρεις, Αχ, Θεέ μου, τι σου λέω. Λοιπόν, για πάμε να δούμε αν υπάρχει κάποιο άτομο στη ζωή του. Κοίταξε, αυτός το ράβδον έχει πραγματικά πάρα πολύ θυμό,
ούτε σκέφτεται, ενώ είναι άπιστος ο βασιλιάς των Ράδων, και όμως εδώ πέρα τον έχει πιάσει τόσο θυμός για από σένα, που δεν έχει όρεξη, ξαναβγες, δεν έχει όρεξη, Έλενα, καθόλου. Μ' αρέσει το χιούμορ σας όμως. Αυτή τη στιγμή θέλει να ξεκαθαρίσει μαζί σου διακαώς γιατί δεν του στέλνεις μήνυμα. Γιατί δεν βοηθάς, δεν του δίνεις ενέργεια να πιαστεί από κάπου. Είναι σαν να βράζει μέσα στο ζουμί του, παιδί μου, είναι σαν να το βλέπω μπροστά μου τώρα, χωρίς πλάκα. Βράζει στο ζουμί του αυτό το άτομο γιατί δεν ανοίγεις κάπως τη χαραμάδα που λέγαμε πριν. Δεν μου βγάζει εμένα άλλο άτομο επάνω του, μου βγάζει αυτή την ενέργεια του, θέλει να ξεκαθαρίσει μαζί σου. Για να δούμε για τον βασιλιά Ξυφών, αν υπάρχει κάποιο άλλο άτομο στη ζωή του. Όπα, περίμενε δε. Μα αυτός δουλεύει, αυτός, καλά σου λέω εγώ, Παναγία μου. Δεν ξέρω αν δουλεύει σε εφημερίδα, τυπογραφείο, βιβλία, σε μεγάλο κτίριο, βιβλιοθήκη. Είναι στον κόσμο του, κάτι εξερευνά αυτό το άτομο, κάνει έρευνα σε κάτι επίσης. Αχ, λοιπόν, κάτι γίνεται εδώ. Ναι, υπάρχει άτομο, αλλά εμένα δεν μου έβγαλε κάτι αυτό, μου έβγαλε ότι έχει νεύρα μαζί σου. Και γι' αυτό ίσως έχει άλλο άτομο, καταλαβες πώς πάει η ερώτηση. Μπορεί να έφτασε σε σημείο να έχει άλλη, γιατί έχει νεύρα μαζί σου. Λοιπόν, τώρα, επαναλαμβάνω για το βασιλιά του αέρα, ότι κάτι εξερευνά, μπορεί να μαθαίνει για εσένα, να έχει βάλει να παρακολουθούν εσένα. Ή τα κάνει αυτά αυτός ο βασιλιάς. Δεν δείχνεται, αλλά ψάχνει για σένα, μπορεί να χρησιμοποιεί όλα τα ιντερνετικά συστήματα για να ψάξει να σε βρει. Μπορεί να σε έχει βάλει μέχρι και κοριό αυτός εδώ, να το ξέρεις. Εμένα μου δείχνει ότι ψάχνεται για κάτι που θέλει να ανακαλύψει. Μαρία, είναι πάρα πολύ απλό να στείλει κάποιος το μήνυμα, αλλά μέσα στο κεφάλι του τι έχει είναι το πρόβλημα. Για να δούμε για το βασιλιά του νερού, αν έχει κάτι άλλο στη ζωή του. Αυτός πάλι deep χαζοχαρούμενος είναι, ή μπορεί, αν έχετε ένα δικαστήριο, μπορεί να είναι για παιδιά, παιδιά. Και η αδικία επίσης από αυτόν τον άνθρωπο να έχει να κάνει με την παιδικότητα. Κάτι άλλο που λέει εδώ πέρα είναι ότι θέλει να αλλάξει πράγματα στη ζωή του, και κάτι άλλο λέει ότι εάν έχει κάποια, είναι μικρότερης ηλικίας, αρκετά μικρότερης από αυτόν, την οποία έχει κάνει κάτι πάρα πολύ ανώριμο που θα τελειώσει. Εδώ τώρα έχει μια πάρα πολύ μεγάλη γκάμα, να σου πω, με το παιδί τι βγαίνει, αλλά πιο πολύ θα σου πω ότι είναι πολύ ανώριμο αυτό ακόμα το άτομο, γι' αυτό και σε αδικεί. Ό,τι βλακεία και να κάνει θα είναι για λίγο, δεν έχει καμία βάση, δηλαδή ακόμη και να τον δεις μπροστά σου με μια άλλη κυρία, αυτός ο άνθρωπος να ξέρεις ότι το κάνει αυτό από ανωριμότητα και όχι κάτι άλλο και δεν έχει κάποια βάση γι' αυτόν. Είναι και αυτό στα πλαίσια ότι τον έχεις αδικήσει. Κάτι θυμίσου λίγο με το βασιλιά των Ράδων. Και αν έχει ζωώδιο φωτιά και οροσκόπο νερό, είναι ακριβώς επάνω του αυτό το άνοιγμα. Γιατί είπαμε ότι βλέπεις και τον οροσκόπο για να συγκρίνεις. Ή μπορεί να είναι καρκίνος με οροσκόπο τοξότη, ας πούμε. Κατάλαβες, είναι η ίδια η ενέργεια σχεδόν. Έχει θυμό με σένα και όταν κάποιος έχει θυμό κάνει ακατάληπτα πράγματα, δεν καταλαβαίνει τι κάνει. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λίγο για το βασιλιά της γης. Για να δούμε το βασιλιά της γης. Αυτός λέει ότι, όχι καλό είναι. Αυτός λέει ότι εγώ θέλω να κάνουμε μια καινούρια μια καινούρια αρχή, συγγνώμη, για τα Σαρδάμ. Μια καινούρια αρχή λοιπόν θέλει, φτάνει λέει, αρκετά κλάψαμε, αρκετά πονέσαμε, αρκετά, πώς το λένε,
μπήκε άλλο άτομο στη ζωή μας. Αν έχει άλλο άτομο αυτός, το διώχνει. Τελειώνουν αυτοί οι δύο. Αν υπάρχει άλλο άτομο στη ζωή του, ήρθε η ώρα να κλείσει αυτή η ιστορία. Και επίσης εδώ δείχνει για κάποιους ότι μπορεί να έχει μία χειρία επάνω του, να είναι χείρος, όχι γουρουνάκι, να έχει πεθάνει η σύζυγός του. Όπως και να έχει λοιπόν, θέλει αυτό το άτομο να κλείσει τα του παρελθόντος και να τελειώσει. Γι' αυτό και σου έστειλε και θα σου έστειλε. Τι ωραία το είπα έτσι. Σου στέλνει μήνυμα αυτή την εβδομάδα για να το πιάσετε όλο. Έλενα, μην εξάπτεσαι. Να το πιάσετε όλο από την αρχή, Ειρήνη. Πάμε να δούμε λοιπόν αν θα μας έβγαλε για την κίνηση μόνο του, πες το, έλα ρε της γης ότι θα στείλει μήνυμα. Εγώ θέλω να ρωτήσω τώρα πώς πρέπει να διαχειριστείς εσύ την κατάσταση αυτή την εβδομάδα. Πάνω απ' όλα, πριν να απαντήσω σε αυτό με τις κάρτες, θα σου πω κάτι που σε έχω ζαλίσει το κεφάλι, αλλά θα το ξαναπώ γιατί συνεχίζετε να κάνετε πλακιούλες. Δεν θα θυμώσετε για κανέναν λόγο. Δεν θα νευριάσετε ό,τι και να δείτε, ό,τι και να ακούσατε. Δεν υπάρχουν τα νεύρα για σας αυτή την εβδομάδα. Δεν ξέρω τι θα κάνετε γι' αυτό. Δεν θα πίνετε καφέδες. Δεν ξέρω. Θα πηγαίνετε, θα κοιτάτε τα αστέρια. Κάτι κάντε πάνω σε αυτό. Οκ. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν εσείς πώς πρέπει να διαχειριστείτε αυτή την κατάσταση μέσα στην εβδομάδα που μας έρχεται, μαράκι. Να έχουμε καλή πανσέλινο και να ηρεμήσουν τα πράγματα, μαράκι. Λοιπόν, πώς πρέπει να το διαχειριστείτε. Εσείς της φωτιάς, λέει, θα πρέπει να σταματήσετε να είστε απογοητευμένες. Γιατί αυτή η απελπισία και η απογοήτευση δεν σας κάνει τίποτα, μα τίποτα δεν έχει να σας προσφέρει. Άρα, η απελπισία του τύπου πέρασε ο καιρός και δεν ήρθε, πρέπει να φύγει. Αυτό είναι το εμπόδιό σας. Να ανοίξετε τα παράθυρα, να βγείτε καμιά βόλτα έξω. Πώς λέει η Κλειό, βόλτα, μπάνιο και τέτοια, σούλα. Αυτό το πράγμα λέει. Σταματήστε να ασχολείστε και να ξεσκονίζετε το παρελθόν σας και να διαβάζετε τα μηνύματα που σας έστειλε και αναμασάτε και γύρω-γύρω τα ίδια. Λοιπόν, Μαρία, εδώ λέει πρέπει να βγεις έξω από το σπίτι σου και σταμάτα να διαβάζεις τα μηνύματα που έχετε μιλήσει και σας έχουν πληγώσει. Μαρία, για κάποιον λέω, μόνη μου τα λέω. Λοιπόν, άρα αυτό πρέπει να κάνετε, να βγείτε έξω και να σταματήσετε να θρηνείτε. Φτάνει ρε παιδί μου καλό, όλες οι κάρτες εδώ πέρα τη σκοτεινιά είναι αυτή. Τέλος πάντων, για πάμε να δούμε πώς πρέπει να το διαχειριστείς. Όπα, καλέ, εσύ πόπο τσαούσα. Τι είσαι εσύ ρε. Έχεις και εσύ δικαστήρια με αυτόν. Διαζύγιο. Τώρα, ή εσύ περιμένεις να πάρει διαζύγιο ή εσύ παίρνεις διαζύγιο, έξαλλη δεν θα πεις τίποτα. Κάτι γίνεται με το διαζύγιο, δικαστήριο, ίσως και γι' αυτό κάποιος παίρνει πληροφορίες, μαζεύει πληροφορίες, εάν είναι παντρεμένος μαζεύει πληροφορίες για να χωρίσει με τη γυναίκα του, να βρει λόγους για να χωρίσει. Τι γίνεται εδώ πέρα τώρα, εδώ πανικός έγινε. Και επίσης εσύ λες όχι θέλω να δικαιωθώ, να με παντρευτεί, εγώ μόνο αν με παντρευτεί θα δικαιωθώ. Υπάρχει και αυτή η πληροφορία εδώ πέρα. Και χτυπιέσαι για αυτό το πράγμα. Χτυπιέμαι και εγώ τρομάρα μου, με βάζεις και χτυπιέμαι. Τι γίνεται εδώ με τους γάμους και τα δικαστήρια σήμερα. Λοιπόν, Φώτινη, εδώ λοιπόν για κάποιους λέει ότι η δικαίωση αυτή τη βδομάδα, μάλλον θα σου το πω αλλιώς, θα πρέπει να μην αγχώνεσαι για αυτή την κάρτα του αν θα παντρευτείτε ή όχι. Γιατί εδώ πέρα κάτι προκάλεσε σε αυτό.
κάτι ήτανε λάθος. Ο τρόπος που το συζητούσατε, το χειριζόσασταν ήτανε λάθος. Δηλαδή είναι κάποιοι άνθρωποι που όταν ακούνε για γάμο ταράζονται, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Δεν το έχουν, και ο βασιλιάς του αέρα είναι τέτοιος χαρακτήρας, δηλαδή δεν θέλει να παντρευτεί. Για να μπορέσεις να παντρευτείς έναν τέτοιο τύπο, θέλει να του λες τα ανάποδα. Τα ανάποδα. Όχι μαστίχα να πάρετε, κούτες μαστίχας να πάρετε αυτή τη βδομάδα. Λοιπόν, κατάλαβες, τώρα αυτό εσύ που θέλεις ζώνη και ντε, αυτή την εβδομάδα πρέπει κάπως λίγο να ηρεμήσεις, να χαλαρώσεις. Αν έχετε δικαστήριο για ό,τι αφορά διαζύγιο, λίγη ομαλά, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που πραγματικά έχουν κάποιο τέτοιο θέμα, φοβούνται αν θα λήξει ο γάμος τους ομαλά. Ομαλά λίγοι εδώ για αυτούς που αυτή τη βδομάδα έχουν μια τέτοια ιστορία. Μια δικαίωση επίσης, ένα χαρτί από το κράτος το οποίο θα σε δικαιώσει, αλλά εμείς δεν μιλάμε γι' αυτό τώρα, απλά βγήκε και εγώ έτσι θα σου το πω. Αυτή την εβδομάδα λοιπόν θα ασχοληθείτε με ζητήματα του γάμου σας, εσείς, ή πρέπει να ασχοληθείτε, βασικά πρέπει να πάρετε αποφάσεις σε ό,τι αφορά αυτή την ενέργεια, τον γάμο, τη σκέψη σας γύρω από το γάμο. Μάλιστα, Γκαλίνα. Λοιπόν, πάμε να δούμε εσύ που ο βασιλιάς σου είναι του νερού. Ειρηνάκη, αυτό την καραμέλα. Λοιπόν, για να δούμε εσύ του νερού εδώ τι γίνεται, πώς πρέπει να τα διαχειριστείς αυτή την εβδομάδα. Βλέπεις το παιδί με το παιδί. Άρα βγαίνει έντονα, παιδιά, ότι κάποιοι έχετε δικαστήριο σε ό,τι αφορά παιδιά. Αυτό λέει και εσύ, λέει, πρέπει να οριμάσεις αυτή την εβδομάδα και να τα δεις κάπως αλλιώς τα πράγματα. Π.χ. αν έχει παιδί αυτό το άτομο, θα πρέπει να δεις πώς θα το αντιμετωπίσεις το ζήτημα αυτό, γιατί μπορεί να ήταν ένα πρόβλημα. Γεια σου, Χριστινάκη, το θέμα του παιδιού. Εδώ είναι σαν να λέει ότι υπήρχε ένα ζήτημα με ένα παιδί, παιδιά. Απ' την άλλη, εσύ πρέπει λίγο να οριμάσεις το κομμάτι της δικαιώσης. Είναι αυτό που είπα πριν, ότι περιμένεις διακαώς να σε δικαιώσει αυτός, ενώ πρέπει να δικαιώσεις εσύ τον εαυτό σου. Λάθος το πήγατε αυτό όλο. Και κάτι άλλο που λέει είναι ότι για κάποιους ένα παιδί θα βοηθήσει αυτή την εβδομάδα, δικό σου παιδί όμως για κάποιους, θα βοηθήσει σε κάτι, να φέρει μία δικαίωση για αυτό που περιμένετε από αυτόν τον βασιλιά του νερού. Για να δούμε πώς πρέπει να το πας αυτή την εβδομάδα εσύ που έχεις βασιλιά γης. Εσύ αυτή την εβδομάδα, αγαπημένη, θα έχεις επανασυνδέσεις πάρα πολλές και το πας πάρα πολύ καλά, λέει εδώ, πάρα πολύ καλά. Ναι, μπορεί να έχει καθυστερήσει πράγματι αυτός ο βασιλιάς, αλλά έπρεπε, είπαμε, να κλείσετε τους κύκλους και όλα αυτά τους έχω ζαλίσει. Και αυτή η εβδομάδα είναι το ζώδιο που θα έχει πάρα πολλές επανασυνδέσεις. Όχι ότι οι άλλοι δεν θα έχετε. Γη κάπου στο χάρτη σας έχετε όλοι. Εντάξει, μη μου τρομοκρατήστε. Απλά εδώ αυτοί που ήταν τα ζάμου αργά μέχρι τώρα αρχίζουν και κινούνται λίγο. Για τις επανασυνδέσεις μιλάω μόνο, ναι. Μόνο γι' αυτό, όχι για άλλα πράγματα, μη μου μπερδευτείς. Ζωώδιο οροσκόπο σελήνη, αλλά και όπου έχει γη. Κάτσε εγώ, θα σου πω τώρα, περίμενε. Θα σου πω τώρα εγώ που έχω γη, για να καταλάβεις τι λέω. Άμα το βρω θα σου το πω, μην νομίζεις, περίμενε. Λοιπόν, θα το βρω γρήγορα, γιατί κάνω κάτι τέτοια. Κατάλαβες, ρε παιδί μου, τώρα εσύ. Αυτό που μας βγάζει όμως σαν μια γενική πληροφορία είναι ότι δεν πρέπει να φοβάσαι σήμερα. Και επίσης κάτι άλλο που μας έβγαλε σήμερα γενικότερα είναι ότι αυτοί ναι μεν είχαν μια ανοριμότητα στο παρελθόν, αλλά αρχίζουν και αυτοί τσούκου να βάζουν τα πράγματα σε μια σειρά στο μυαλό τους, να ανακαλύπτουν τι θέλουν. Που έχω γη, έχω εγώ καιρό ρε, πολύ εγώ καιρό. Δεν έχω πολύ, έχω 2. Έχω
παρθένο ουρανό, πλούτονα παρθένο τα ζάμαργα, Παναγία. Αχ, και έχω στον 8ο οίκο εγώ καιρό και στον 9ο. Καλά πάω. Εσείς που ξέρετε αστρολογία, πέστε μου τι είναι αυτό. Δηλαδή, βλέπεις ότι έχεις μέσα σου, μέσα στο χάρτη σου, γη, το ίδιο και ο άλλος ο άνθρωπος. Γεια σου Ειρηνάκη, καλησπέρα. Προσπαθείς γιατί τον είδες και με άλλη. Δήμητρα, αυτό είναι ένα θέμα, είναι λογικό. Καταλαβες. Λοιπόν, πάμε να δούμε συμβουλή για κάθε βασιλιά εβδομάδας. Πάμε να δούμε τι σε συμβουλεύει για κάθε βασιλιά το άνοιγμα. Πού πήγανε, πού πήγαν οι κάρτες. Πού πήγανε, πού πήγε η τράπουλα. Απίστευτο. Καλά, δεν τη βλέπω μπροστά μου τώρα. Είναι δυνατόν. Μπερδεύτηκε άλλη τράπουλα, ρε, θα τρελαθώ. Αχ, Παναγία. Λοιπόν, πάμε να δούμε συμβουλή για κάθε βασιλιά. Γιατί θα με πνίξω καμιά ώρα. Για κάθε βασιλιά συμβουλή. Υποτανάδρομο. Πού να ξέρω τώρα. Σελήνη έχω στο Σκορπιό. Άστα. Καλησπέρα, Αντωνία. Ο ήγρος του Σκορπιού, αναγέννηση, σεξ, μεταμόρφωση, χρήματα άλλων και η βαθιά πνευματικότητα. Αυτό είμαι. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δούμε συμβουλή για κάθε βασιλιά. Ο βασιλιάς της φωτιάς, και εγώ αναρωτιέμαι, όχι δεν αναρωτιέμαι, λοιπόν, θέλει να κάνετε μία καινούρια αρχή, θέλετε να κάνετε μία καινούρια αρχή, και είναι σαν να τώρα να βρίσκεστε και αυτός και εσείς σε ένα τεντωμένο σκηνή, το οποίο είναι ποιος θα το σταθεροποιήσει, δηλαδή και οι δυο περιμένετε να εξελιχθεί η κατάσταση, αλλά δεν ξέρετε ποιος θα κάνει την αρχή και παραπατάτε και οι δύο, προσπαθείτε να βρείτε μια ισορροπία σε όλο αυτό. Συμβουλή για το βασιλιά Ξυφών είναι ότι αυτή την εβδομάδα πρέπει να ισορροπήσεις εσύ. Εδώ παίζει και κάτι άλλο για κάποια κορίτσια. Θα μπλεχτείτε αυτή την εβδομάδα και με άλλο πρόσωπο και θα βρεθείτε σε δίλημμα με αυτό το πρόσωπο. Επίσης λέει, ισορροπήστε ερωτικά αν το θέλετε ή αν θέλετε να τα αφήσετε πίσω. Παίζει η ψυχή σας, δεν έχετε ισορροπία μέσα σας. Ναι, προσέξτε το αυτό. Βασιλιάς νερού συμβουλή, βασιλιάς νερού, ακόλουθος νερού, το παιδί εδώ, μια νωριμότητα και μισή. Τέλος πάντων δείχνει να οριμάζει κατά κάποιον τρόπο, να θέλει να έρθει να σε κατακτήσει, αλλά φοβάται εδώ από σένα τις αντιδράσεις σου, μήπως έρθει και δεν τον δεχτείς, κάπου είχε βγει αυτό πάλι. Για να δούμε, θα έρθει όμως, για να δούμε το βασιλιά της γης που ήταν η απόλυτη κάρτα. Εδώ λέει λοιπόν, εσύ παρόλο ότι έχεις τα διλήμματά σου, ειδικά αν είσαι βασίλισσα Ξυφών, δίδυμο ζυγός, υδροχός, ζώδιο, οροσκόπο σελήνη, εσείς λίγο αυτό με τη γη το έχετε ένα θέμα, σας βάζει σε πολλές δοκιμασίες στο μυαλό σας, εμπέζει δηλαδή το μυαλό. Βγείτε λέει από τα διλήμματα, βλέπεις την Πανσέλινο, αυτό δεν, ή τον θέλεις ή δεν τον θέλεις. Τελική κάρτα για όλη την εβδομάδα είναι τα 7 κύπελα. Τα 7 κύπελα εδώ μας λένε ότι ήρθε η ώρα να βγείτε από ένα τούνελ που είχαμε μπει όλοι μαζί. Κάτι είπε η Ρούζ για την πνευματικότητα και σου το λέω συχνά, αλλά είναι μια στιγμή που θα σου το ξαναπώ, ότι είναι μεγάλη στιγμή αυτή για την ανθρωπότητα και την πνευματικότητά της. Θα σε απασχολήσουν λοιπόν αυτή την εβδομάδα θέματα θρησκευτικού περιεχομένου ή θέματα σπιτιού που έχει να κάνει με γάμο. Κάποιος θέλει να ελευθερωθεί, ξέρεις, κάτι τέτοια.
υπάρχουν δράκοι, υπάρχουν τέτοια πράγματα αυτή την εβδομάδα. Είναι μια εβδομάδα που πρέπει να αντιμετωπίσεις πραγματικά τους φόβους σου. Βλέπω εδώ ότι κάνεις προσευχή, διαλογισμό κάποιοι, το βλέπω, αλλά επίσης βλέπουμε ότι ήρθε η ώρα να βγείτε από αυτό το τούνελ. Είναι μια εβδομάδα που θα έχει για πολλούς πολλά ξεκαθαρίσματα, γιατί μέχρι τώρα δεν βλέπατε καθαρά τα πράγματα. 444 είμαστε, 1 και 44 και 42 και 43 και 44 ο χρόνος, τεσσάρια και χθες έβλεπα πολλά τεσσάρια. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά, σας εύχομαι μια υπέροχη εβδομάδα, υπέροχη. Δεν πειράζει που είναι Πανσέλινος, δεν είναι πολύ κακή Πανσέλινος, οπότε προσέξτε τον εαυτό σας και όλα θα γίνουν. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τίποτα με την κακή σκέψη, με την καλή κάτι μπορούμε να αλλάξουμε. Οκ? Προσέχουμε για να έχουμε. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ για τις εγγραφές, τους επόπτες, τις επόπτηρες, τα κορίτσια μου, όλους σας ένα παιδιά, σας ευχαριστώ θερμά. Υπέροχη εβδομάδα εύχομαι. Ούτε θυμάμαι τι ημερομηνία έχουμε. Κλείνει ο μήνας, δεν κλείνει ο μήνας, δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων, 21 έχουμε. Το είδα στον υπολογιστή. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Να περνάτε τέλεια. Καμιά βόλτα πάτε. Άντε φιλάκια πολλά. Να προσέχετε.